Aussi, si on revient au dynamico, il y a des guerres avec la vie. Après, on a cette réflexion. Nous, le gouvernement, Jorgen, c'est un gros. Et par exemple, il y a une Jorgen, elle a ça, un truc de début. Voilà. Ce qui est plutôt des excuse-moi, ça reçoit, mais il y a une réaction de l'idée de la ministre. Siyaset ilmiye eskulasıdır, seviyorum bu eskulasıdır. Çetaylı Hristiyanlar diyoruz. Tepki drugi spirituality, a parte do texto, para contribuir-se, essas palavras considera que se está realizando o curso, estas coisas que hoje estejam Καλησπέρα και από μένα. Σας καλωσορίζουμε εκ μέρους της Σχολής Φιλοσοφίας Λάρνακα σε ακόμα μια εκδήλωση μας, ακόμα μια διάλεξη. Και θέλουμε να σας ευχηθούμε και όλους καλή χρονιά, δημιουργική να είναι και με φιλοσοφική διάθεση φυσικά. Όπως ξέρετε πολύ καλά, το να γνωρίσουμε τη σκέψη ενός φιλοσόφου δεν αρκεί μόνο τα γραπτά του, δεν αρκεί μόνο να γνωρίσουμε τη σκέψη του, τις ιδέες του, αλλά πρέπει να δούμε και την ιστορική εποχή, το ιστορικό πλαίσιο μέσα στο οποίο έζησε, ούτως ώστε έτσι να κατανοήσουμε καλύτερα τον τρόπο που αναπτύχθηκε η σκέψη αυτή. Έτσι και ο Αριστοτέλης δεν αποτελεί εξαίρεση. Ο Αριστοτέλης γεννήθηκε το 384 π.Χ., ακριβώς 20 χρόνια μετά το τέλος του Πελοποννησιακού πολέμου. Ένας πόλεμος ο οποίος άλλαξε τον ελληνικό κόσμο και δεν τον άφησε καθόλου ίδιο. Πολλοί το θεωρούν ως το ορόσημο, το τέλος του κλασσικού κόσμου, άρα ο Αριστοτέλης εδώ βρίσκεται σε μια εποχή μετάβασης από τον κλασσικό στον μετακλασσικό κόσμο και τέλος στην ελληνιστική εποχή. Άρα ζει τρεις ιστορικές εποχές, τη μια στο τέλος της, την άλλη τη ζει ολόκληρη και την άλλη στην αρχή της. Υπάρχει το τραύμα της Αθήνας μετά τον Πελοποννησιακό πόλεμο, η οποία βγαίνει τιμένη. Δεν είναι πλέον η Αθήνα του κλασσικού κόσμου, όπως ήταν την εποχή του Περικλή, του Χρυσού αιώνα του Περικλή. Η Αθήνα του 5ου αιώνα δεν έχει καμία σχέση με την Αθήνα του 4ου αιώνα. Βγαίνει η τιμένη, πληγωμένη και βγαίνει τραυματισμένη τόσο πολιτικά όσο και οικονομικά. Υπάρχει μια μεγάλη πολιτική αστάθεια. Στο τέλος του πολέμου, ο Πελοποννησιακός πόλεμος διέρχησε 27 χρόνια, από το 431 π.Χ. μέχρι το 404, όταν οι Σπαρτιάτες με τη βοήθεια των Περσών νίκησαν με τον Λύσανδρο στην ταυμαχία των Αιγός ποταμό, πιάσαν και 3.000 εκεί εχμαλώτους Αθηναίους, τους οποίους τους θανάτωσαν, και έτσι η Αθήνα έπεσε. Και οι Σπάρτοι, αντί να καταστρέψουν την Αθήνα, είχαν εγκαταστήσει εκεί μια κυβέρνηση, την γνωστή κυβέρνηση των 30 τυράννων, ένας εκ των οποίων ήταν και ο Κριτίας, για τον οποίο έγραψε και διάλογο ο Πλάτωνας. Μέσα σε αυτήν την περίοδο έγιναν πάρα πολλές δολοφονίες, πολιτικές δολοφονίες. Μέσα στην Αθήνα τότε και σε όλη την Ελλάδα υπήρχαν δύο πολιτικές κυρίως παρατάξεις. Ήταν η ολιγαρχική και η δημοκρατική. Και μέσα σε αυτήν την περίοδο θανατώθηκαν πάρα πολλοί δημοκρατικοί. Τα λέω αυτά γιατί έχει πάρα πολύ σημασία αυτό που συμβαίνει 4 χρόνια μετά, όταν το 403 έρχεται ξανά η δημοκρατία στην Αθήνα και 4 χρόνια μετά θα θανατωθεί ο Σωκράτης. Κάτι το οποίο θα είναι ορόσημο στη φιλοσοφία, καθώς η φιλοσοφία, όπως όλοι ξέρετε, χωρίζεται η αρχαία φιλοσοφία σε προσοκρατική και μετασοκρατική.
Έχει κάποιους έξω, να τους ανοίξουμε. Έτσι η Αθήνα, παρά τη μεγάλη ήττα που δέχεται, παρά τη μεγάλη παρακμή την οποία βιώνει, εν τούτης παραμένει όμως η πνευματική πρωτεύουσα του ελληνισμού. Εξακολουθεί να είναι το κέντρο της φιλοσοφίας, εξακολουθεί να είναι το κέντρο του πολιτισμού σε όλον τον ελληνισμό, εξακολουθεί να είναι το κέντρο της ρητορικής. Έτσι, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, είναι που συνεχίζει η φιλοσοφία να έχει την έδρα της. Έναν πολύ σημαντικό γεγονός είναι η ειρήνη του Ανταλκίδα, η οποία υπογράφεται το 300, ξεκινάνε οι συνομιλίες από το 395 και υπογράφεται το 386, εδώ λέει 387, εντάξει. Η οποία όμως η ειρήνη είχε βάλει ολόκληρο τον ελληνικό κόσμο μέσα σε ένα γύψο. Μέσα σε ένα γύψο για ποιο λόγο? Λόγω του ότι οι Πέρσες, μετά τον Πελοποννησιακό πόλεμο, οι Σπαρτιάτες ήταν και πάρα πολύ κουρασμένοι, εξουθενωμένοι μετά από 27 χρόνια πολέμου και έτσι ζήτησαν τη βοήθεια από τους Πέρσες, όπως είχαν πριν, για να τελειώσει ο πόλεμος. Και έτσι μέσα σε αυτόν το πλαίσιο έστειλαν έναν ναύαρχο, τον Ανταλκίδα, να υπογράψει ειρήνη με τους Πέρσες και στην ειρήνη αυτή παραδόθηκε η Κύπρος και η Μικρά Ασία, η πόλη της Μικράς Ασίας, πίσω στην Περσία και για οτιδήποτε θα συνέβαινε μέσα στα ελληνικά πράγματα έπρεπε να παίρνουν άδεια οι Έλληνες από τους Πέρσες. Το λέω αυτό γιατί θα καθορίσει τις εξελίξεις μετά αυτή η κατάσταση, καθώς πάρα πολλοί Έλληνες θα έχουν ως πρόταγμα στο να απαλλαγούν από αυτήν την ειρήνη και να μπορούν ήδη να κυριεύουν στα πράγματα. Μετά την εποχή αυτή, μετά την σύναψη της ειρήνης αυτής στο Ανταλκίδα, έχουμε την άνοδο μιας άλλης πόλης στην Ελλάδα, της πόλης της Θήβας, η οποία σε μια μάχη στα Λεύτρα με τον γνωστόν Επαμεινόντα και την νέα τακτική της λοξής φάλαγγας, κάτι που θα υιοθετήσει μετά ο Φίλιππος ο Δεύτερος, κερδίζουν τους Σπαρτιάτες. Για πρώτη φορά οι Σπαρτιάτες πάβουν να είναι ο ηγεμόνας του ελληνικού κόσμου και έτσι έχουμε τη Θήβα ως τη νέα πόλη η οποία κυριεύει τα ελληνικά πράγματα. Φυσικά αυτό θα διαρκέσει για 9 χρόνια, όταν μετά σε μια άλλη μάχη στη Μαντίνια οι Σπαρτιάτες νικούν τους Θηβαίους και έτσι επανακάμπτουν και παίρνουν ξανά την ηγεμονία της Ελλάδας. Και όλα αυτά με την βοήθεια των Περσών. Πολύ σημαντικό αυτό. Και έτσι στην Ελλάδα υπάρχει ένα πρόταγμα, υπάρχει έναν όραμα. Οι πιο πολλοί θέλουν να πάρουν οι Έλληνες ξανά την κυριαρχία στα πράγματα και να κάνουν μια εκστρατεία εναντίον των Περσών. Αυτό το πρόταγμα υπάρχει από πάρα πολλούς Έλληνες. Γνωστοί είναι οι λόγοι που έχει γράψει ο Ισοκράτης, ο Πανηγυρικός, έχει γράψει το Φιλιππικό, έχει γράψει τον Νικοκλή, τον Ευαγόρα. Δηλαδή, προσπαθούσαν σε Έλληνες οι οποίοι ήταν εκτός Αθήνας, Θήβας και Σπάρτης, που ήταν οι τρεις πόλεις οι οποίες συμμετείχαν στην ειρήνη του Ανταλκίδα, δηλαδή ανθρώπους έξω από τις πόλεις αυτές, να ενώσουν τους Έλληνες και να κάνουν μια εκστρατεία εναντίον των Περσών. Αυτό ήταν έναν κύριο πρόταγμα που υπήρχε εκείνη την εποχή. Ο Ξενοφόντας πάλι ήταν ένας από αυτούς, ο μαθητής του Σοκράτη. Και αυτόν το όραμα θα έρθει να το επιτελέσει ο Φίλιππος ο Δεύτερος της Μακεδονίας, ο οποίος όταν ήταν μικρός ήταν όμηρος στο Θήβα και είδε από κοντά πώς έκαναν οι Θηβαίοι αυτές τις τακτικές της λοξής φάλαγγας και ο ίδιος μετά υιοθέτησε ένα νέο όπλο σε συνδυασμό με τη λοξή φάλαγγα που ήταν η Σάρισσα. Ήταν ένα κοντάρι, ένα ακόντιο, βασικά 5 μέτρα, το οποίο κρατούσαν με τα 2 χέρια οι Μακεδόνες και δεν αφήναν την άλλη τη φάλαγγα να προσεγγίσει κοντά. Ένα φωνικό όπλο, το οποίο εξουδετέρωνε τις γνωστές φάλαγγες τη μία μετά την άλλη. Και έτσι το 338 π.Χ.
στη μάχη της Χερόνιας, κερδίζουν οι Μακεδόνες τους Θηβαίους και τους συμμάχους τους και έτσι η Μακεδονία γίνεται ο κυρίαρχος των πραγμάτων. Θα θυμίσουμε να πούμε επίσης ότι ο Αριστοτέλης μπορεί να έζησε στην Αθήνα, αλλά η καταγωγή του ήταν από τα στάγυρα της Μακεδονίας. Τα στάγυρα της Μακεδονίας είναι εδώ λίγο πάνω από το τρίτο πόδι της Χαλκιδικής, αυτό που είναι το Άγιον Όρος σήμερα, ο Άθος, βασικά. Έτσι, ο Φίλιππος γίνεται κυρίαρχος των πραγμάτων και ετοιμάζει μια νέα εκστρατεία για την Περσία. Η εκστρατεία αυτή όμως δεν θα γίνει, καθώς το 336 ο Φίλιππος σκοτώνεται, δολοφονείται βασικά, και θα αναλάβει τον ρόλο αυτό ο γιος του, ο 20χρονος τότε Αλέξανδρος, ο οποίος ήταν και μαθητής του Αριστοτέλη και ο οποίος το στρατό του Φιλίππου τον καθοδηγεί, περνά τον Ελλίσποντον και κάνει την εκστρατεία εναντίον των Περσών. Μετά από 3 σημαντικές μάχες, τον Γρανικό, τον Ισό και τέλος το 331 π.Χ. στα Γαυγάμιλα, εκεί που είναι η πόλη Αρμπίλ σήμερα στο κουρδικό Ιράκ, βόρειο Ιράκ. Εκεί κερδίζει, εξουδετερώνει βασικά τον Δάριο και έτσι γίνεται ο κυρίαρχος της Περσίας, της Περσικής Αυτοκρατορίας. Βασικά δεν καταλύει την Περσική Αυτοκρατορία, της αλλάζει βασιλιά, της αλλάζει αυτοκράτορα. Ο ίδιος είχε το όραμα για την αυτοκρατορία, για μια μεγάλη αυτοκρατορία. Το όραμα όμως αυτό δεν θα το πετύχει, καθώς θα το πετύχει βασικά, αλλά μόλις πεθαίνει η αυτοκρατορία χωρίζεται σε βασίλεια. Είναι τα βασίλεια που βλέπετε εδώ, σε Λευκίδες από τη μία, η νότια έχουμε τους Πτολεμαίοι, πάνω Αντίγονο στη Μακεδονία. Και έτσι, αντί μία μεγάλη αυτοκρατορία, έχουμε αρκετά βασίλεια. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, εδώ, το 323 πεθαίνει ο Αλέξανδρος, το 322 πεθαίνει ο Αριστοτέλης. Όταν πέθανε ο Αλέξανδρος, ο Μέγας Αλέξανδρος, στην Ελλάδα υπήρξαν μεγάλες αντιδράσεις εναντίον των Μακεδόνων. Δεν ήταν ειρηνικοί οι Μακεδόνες κατά τη διάρκεια της επικράτειας τους που είχαν στην Ελλάδα τότε και έτσι μετά έχουμε πάρα πολλές αντιδράσεις. Και όταν πεθαίνει ο Αλέξανδρος, ο Αριστοτέλης φοβούμενος να μην τον σκοτώσουν, ο ίδιος είχε πει «Δεν θα αφήσω τους Αθηναίους να κάνουν δεύτερη φορά έγκλημα στη φιλοσοφία» και φεύγει και πάει στη Χαλκίδα, όπου πεθαίνει το 322 π.Χ. Τώρα, όσον αφορά, όπως βλέπετε, ο Αριστοτέλης έζησε σε μια εποχή μεταβατική, μια εποχή ταραγμένη, γι' αυτό και είναι και πολύ σημαντικό σήμερα. Και όσον αφορά τώρα τη σκέψη του Αριστοτέλη, την οποία ανάπτυξε, θα μας τα πει πολύ πιο ωραία και περιστατωμένα η αγαπητή μας Έλσα Νικολαίδου. Αγαπητή μου Έλσα, κοπιάσει. Θα μου το βάλεις? Έλα, κράτα το μικρόφωνο. Και να σου έδωσω. Καλησπέρα σε όλους. Εννοείται μεγάλη χαρά που θα μιλήσω για τον Αριστοτέλη. Συνήθως μιλάω, όσον αφορά τον Αριστοτέλη, εντάξει, πέρα από τα συνέδρια που πηγαίνω, συνήθως μιλάω όταν μιλάω για τον Αριστοτέλη, τα τελευταία χρόνια για την ευδαιμονία. Το διδακτορικό μου βέβαια είναι στη φιλοσοφία περί ψυχής, στο πώς αντιμετωπίζει ο Αριστοτέλης την ψυχή και ποια είναι η θεωρία του, αλλά σήμερα θα ασχοληθούμε με όλους τους κλάδους της φιλοσοφίας με τους οποίους ασχολήθηκε ο Αριστοτέλης. Όπως μας είπε και ο αγαπητός Πάμπος, ο Αριστοτέλης γεννήθηκε στα στάγυρα της Χαλκιδικής, ήταν μια μακεδονική αποικία, μεγάλωσε εκεί στην αρχή με τον πατέρα του, ο οποίος ήταν γιατρός στην αυλή του Φιλίππου του Δευτέρου. Οπότε αυτή την επιστημονική σκέψη και την αγάπη για τη γνώση την απόκτησε καταρχήν από τον πατέρα του.
Ο πατέρας του βέβαια και η μητέρα του πέθαναν νωρίς, την κυδαιμονία του την είχε ένας φίλος του πατέρα του και όταν ο Αριστοτέλης έγινε 17 χρονών, έχοντας τα χρήματα από την οικογένειά του, θα μπορούσε να πάει να σπουδάσει όπου επιθυμούσε. Το μόνο ίδρυμα, θα μπορούσαμε να πούμε το πρώτο, το καλύτερο, το πιο ξακουστό που υπήρχε, ήταν βεβαίως η Ακαδημία του Πλάτωνα. Και ο 17χρονος Αριστοτέλης φεύγει από τα Στάγυρα, μόνος του και πηγαίνει στην Ακαδημία και γίνεται μαθητής. Το περίεργο είναι ότι εκείνη την εποχή ο Πλάτωνας απουσιάζει. Και αυτό θα το δούμε στη συνέχεια, το πώς βοήθησε τον Αριστοτέλη να αποκτήσει τη δική του επιστημονική σκέψη, διότι στην αρχή ο δάσκαλός του είναι ο Εύδοξος, ένας μαθηματικός, αστρονόμος, γεωγράφος, ο οποίος θα του εμφυσίσει όλη αυτή την αγάπη για τη γνώση, μέχρι να επιστρέψει ο Πλάτωνας. Ο Πλάτωνας θα επιστρέψει, θα γνωρίσει τον Αριστοτέλη βέβαια, να αναφέρουμε και μερικά τέτοια στοιχεία που αναφέρει ο Διογέννης ο Λαέρτιος, θα ενθουσιαστεί με τον Αριστοτέλη, θα είναι ο αγαπημένος του μαθητής, τον αποκαλεί σύμφωνα με τις πηγές ο νους. Είναι τόσο σοφός ο Αριστοτέλης, δίνει τόσο ωραίες απαντήσεις, ώστε όταν λείπει από το ακροατήριο, όταν κάνει μάθημα στην Ακαδημία ο Πλάτωνας, κοιτάει, δεν βλέπει τον Αριστοτέλη, λέει, πού είναι ο νους. Το ακροατήριό μου είναι κουφό. Ναι, πρόσβαλε τους άλλους, όλους. Και του λέγανε οι άλλοι ο αναγνώστης, διότι ο Αριστοτέλης ήταν ο μοναδικός στην εποχή του που διάβαζε μόνος του. Έχοντας και χρήματα, είχε αποκτήσει όλα τα έργα των προσοκρατικών και ό,τι μπορούσε να αποκτήσει, το διάβαζε μόνος του. Στην αρχαιότητα, ξέρετε, τα έργα τα άκουγαν. Δεν τα διάβαζαν. Είχαν δούλους που τους τα διάβαζαν είτε στην αγορά, ακόμη και στην Ακαδημία. Επομένως, δεν μπορούσε ο καθένας να ασχοληθεί και να εντρυφήσει μέσα στα έργα, αν δεν, από μόνος του δεν είχε αυτή τη διάθεση και ήταν και πολύ περίεργο. Ακόμη και όταν διάβαζε κάποιος τότε, διάβαζε φωναχτά. Δεν διάβαζε από μέσα τους, διαβάζουν οι τρελοί, εμείς πλέον. Ο Αριστοτέλης θα αγαπήσει τη φιλοσοφία, θα αγαπήσει τη γνώση, γιατί του προσφέρει ελευθερία. Είναι ελεύθερος άνθρωπος. Αυτό κάνει, αυτό προσφέρει η φιλοσοφία στον Αριστοτέλη. Και έχουμε την πρώτη μας παραπομπή που λέει πώς ξεκίνησαν, βέβαια, πολύ ωραίο, αναφέρεται στον εαυτό του. Δεν ξέρουμε, αυτός το αποδίδει σε όλους τους προσοκρατικούς. Πώς ξεκίνησαν λοιπόν οι άνθρωποι να φιλοσοφούν. Μας λέει στα μετά τα φυσικά ότι οι άνθρωποι και τότε, πριν από 2 αιώνες, ξεκίνησαν να φιλοσοφούν χάρη στο θαυμασμό. Στην αρχή αισθανθόταν στον θαυμασμό για τα ασυνήθιστα και κοντινά τους πράγματα και στη συνέχεια σταδιακά άρχισαν να απορούν γιατί συμβαίνουν αυτά για τα πιο σημαντικά, όπως τα φαινόμενα της σελήνης και του ηλίου και για τα άστρα και τη γέννηση του σύμπαντος. Αλλά μας λέει ο Αριστοτέλης ότι αυτός που απορεί και θαυμάζει καταλαβαίνει την άγνοιά του. Και όποιος καταλαβαίνει την άγνοιά του, αναζητεί τη γνώση. Και συνεχίζει ο Αριστοτέλης ότι όπως αποκαλούμε ελεύθερο τον άνθρωπο που υπάρχει για τον εαυτό του και όχι για κανέναν άλλον, έτσι αποκαλούμε και τη φιλοσοφία τη μόνη ελεύθερη επιστήμη. Γιατί υπάρχει χάρη στον εαυτό της, για χάρη του εαυτού της και όχι για χάρη κάποιας άλλης επιστήμης. Η φιλοσοφία λοιπόν είναι η μητέρα των επιστημών, από εκεί ξεκινάνε όλα και όπως θα δούμε σήμερα, όλα τα φιλοσοφικά συστήματα που ανέπτυξε ο Αριστοτέλης στους διάφορους κλάδους της φιλοσοφίας είναι στενά συνδεδεμένα μεταξύ τους. Ποιο είναι όμως το αριστοτελικό κόρπους, αυτά τα έργα του Αριστοτέλη, τα οποία θα εξετάσουμε. Αυτά που έχουμε στην κατοχή μας σήμερα είναι τα λεγόμενα, είναι το αντίθετο από τον Πλάτωνα. Του Πλάτωνα είναι τα έργα που κυκλοφορούσαν στο ευρύ κοινό και μπορούσε να τα αγοράσει οποιοδήποτε στην αγορά της Αθήνας, καταρχήν και στη συνέχεια σε όποια αγορά βρισκόταν. Τα εσωτερικά όμως έργα του Αριστοτέλη είναι οι προσωπικές του σημειώσεις. Δηλαδή οι σημειώσεις, γι' αυτό είναι και θαυμαστά τα έργα του, και είναι και τα πρώτα έργα που βρίσκονται στη μορφή που διαβάζουμε σήμερα τα έργα, σαν επιστημονική διατριβή. Έχει μια θαυμαστή δομή στη σκέψη του. Οι προσωπικές του σημειώσεις λοιπόν για όλα τα θέματα που τον απασχολούσαν και προορίζονταν για τη σχολή του ή για τον ίδιο, για τα μαθήματά του. Όταν πεθαίνει ο Αριστοτέλης, προφανώς τη σκληροδοτεί, έχει ιδρύσει ήδη τη σχολή του την περιπατητική, το Λύκειο, και τη σκληροδοτεί στον Θεόφραστο, τον αγαπημένο του φίλο. Ο Θεόφραστος τη σκληροδοτεί με τη σειρά του και τότε χάνονται τα γραπτά του Αριστοτέλη. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι ανακαλύπτονται. Ο Αριστοτέλης στην εποχή του δεν ήταν κάποιος σπουδαίος σαν τον Πλάτωνα, ένας μέτικος ήταν στην Αθήνα, ποτέ δεν έγινε Αθηναίος και δεν αντιμετωπίστηκε έτσι και μάλιστα αντιμετωπίζονταν με την κάθε ευκαιρία με εχθρικότητα ως Μακεδόνας.
Τα γραπτά του λοιπόν ανακαλύπτονται 2 με 3 αιώνες αργότερα και όταν ο Σίλας καταλαμβάνει στην Αθήνα, τα μεταφέρει στην Ρώμη και αναθέτει την έκδοσή του στον Ανδρώνικο το Ρόδιο. Και στον Ανδρώνικο το Ρόδιο οφείλουμε όλες τις ονομασίες όλων των έργων του Αριστοτέλη. Τα διάβαζε και την αρρύθμιση που έχουμε σήμερα. Όλα τα οφείλουμε στον Ανδρώνικο τον Ρόδιο. Για τον Αριστοτέλη η γνώση είναι, και το γράφει αυτό, είναι ένα από τα πιο όμορφα πράγματα. Προσφέρει μια ειδονή. Έχει στη φαρέτρα του τόσο τους προσοκρατικούς, όσο και τον Πλάτωνα. Αλλά παρόλα αυτά επιστρέφει στους προσοκρατικούς για να ασχοληθεί, γιατί ο Πλάτωνας ασχολήθηκε περισσότερο με τον άνθρωπο και όχι με τη φύση. Επιστρέφει λοιπόν ο Αριστοτέλης και θεμελιώνει, μπορούμε να πούμε, τη φυσική. Τη βιολογία, είναι ο πρώτος βιολόγος. Την ψυχολογία, είναι ο πρώτος που γράφει το περί ψυχής. Τη μετεωρολογία, ασχολείται με όλα τα φαινόμενα, τα μετεωρολογικά, τα σημερινά. Τη ζωολογία, καταγράφει πάνω από 500 είδη ζώων, θαυμαστό για την εποχή. Ο Δαρβίνος όταν το διάβασε τον θαύμασε. Και βοτανική, η οποία συνεχίστηκε στη συνέχεια, και φυτολογία με τον Θεόφραστο. Όσον αφορά όμως και την φιλοσοφία, ασχολήθηκε βεβαίως και με την ηθική προς το τέλος της ζωής του, με τη λογική από την αρχή, είναι ο πατέρας της λογικής όπως γνωρίζουμε, με τη μεταφυσική, και θα τη δούμε συγκεκριμένα τη μεταφυσική του, την ποιητική, που είναι ο πρώτος που μίλησε περί ποιητικής, βέβαια έχουμε το ένα από τα 2 τα έργα που αναφέρεται στην τραγωδία και στην κωμωδία, και βέβαια την πολιτική, όπου εξετάζει στα πολιτικά του σε ένα έργο μόνο 154 πολιτεύματα της εποχής του. Και περασμένων εποχών βεβαίως, για να καταλήξει ποιο θα είναι το καλύτερο. Τα έργα του επομένως χωρίζονται στη λογική, που είναι αυτά τα 5 έργα, τα φυσικά όσον αφορά την φυσική επιστήμη και τη βιολογία, τα μεταφυσικά ή περί του όντως, οντολογικά, αυτή είναι το μοναδικό έργο που έχει γράψει, και ενώ έχει μόνο ένα έργο, είναι πάρα πολύ γνωστή η μεταφυσική του Αριστοτέλη, με την ηθική, τα ηθικά εκδήμια, νοικομάχια κτλ. Τα πολιτικά, ρητορική και ποιητική. Ο Αριστοτέλης είναι πάρα πολύ περήφανος για τη ρητορική του. Θεωρεί ότι είναι πολύ καλύτερος από τους σοφιστές και το γράφει αυτό. Ορίστε, έχει γράψει 2 βιβλία. Αυτός είναι ο οδηγός της ρητορικής. Είναι πολύ βέβαιος για τον εαυτό του. Και έχουμε και κάποια αποσπάσματα. Όσον αφορά τη λογική, για να ξεκινήσουμε με τη λογική. Ο Αριστοτέλης είναι αυτός που έχει δημιουργήσει τη λογική και όπως τη γνωρίζουμε σήμερα. Όσον αφορά το τι είναι συλλογισμός, εμείς έχουμε και καθηγητές εδώ που διδάσκουμε όλα αυτά, τις επικλήσεις, την πειθό, την αυθεντία, το συναίσθημα κτλ. Είναι ορολογία του Αριστοτέλη που αναπτύσσει στη ρητορική. Τι είναι ο συλλογισμός λοιπόν, τι λέει πρώτος? Ο συλλογισμός είναι ένα είδος λόγου, πόσο σύγχρονο φαντάζει αυτό, και είναι γραμμένο πριν από πόσους αιώνες. Όπου όταν τεθούν ορισμένα πράγματα, κάτι άλλο από αυτά που έχουν τεθεί, ακολουθεί κατά ανάγκη. Λόγω αυτών ακριβώς που έχουν τεθεί. Δεν μπορούμε να κάνουμε δηλαδή άλματα στη σκέψη, στη λογική. Πρέπει να οδηγούμαστε με λογικά επιχειρήματα. Και απόδειξη, σε άλλο έργο στα αναλυτικά ύστερα, ονομάζω τον επιστημονικό συλλογισμό. Και επιστημονικό συλλογισμό, αυτόν τον συλλογισμό, διαμέσου του οποίου αποκτούμε έγκυρη γνώση, για την οποία ενδιαφέρεται βεβαίως πάρα πολύ ο Αριστοτέλης. Και ένα παράδειγμα συλλογισμού του είναι ότι, ας πούμε, όλα τα φιλοσοφικά βιβλία είναι βαρετά. Σημερινό, Το παράδειγμα του Αριστοτέλη είναι αυτό το γνωστό με τον Σωκράτη. Το βιβλίο αυτό είναι ένα φιλοσοφικό βιβλίο, άρα αυτό το βιβλίο δεν θα το διαβάσω. Το βιβλίο αυτό είναι βαρετό. Όλα τα α είναι β, το γ είναι α, το γ είναι β. Αυτό ισχύει για όλες τις προτάσεις και το χρησιμοποιούμε έως σήμερα. Πρόκειται για ένα είδος παραγωγικού συλλογισμού. Ο αριστοτελικός κόσμος, λοιπόν, διαφέρει πάρα πολύ από τον πλατωνικό. Για τον Πλάτωνα, η πραγματικότητα δεν βρίσκεται στον κόσμο μας, βρίσκεται στις ιδέες, σε έναν άλλο νοητό κόσμο, και από εκεί μιμούνται τα πράγματα, τις ιδέες. Για τον Αριστοτέλη, για παράδειγμα, στην πρόταση ο Σωκράτης είναι λευκός, για τον Πλάτωνα η λευκότητα είναι μία ιδέα, είναι η ιδέα του λευκού. Ο Σωκράτης και υπάρχει πραγματικά, ενώ εδώ ό,τι έχουμε είναι απικάσματα, απομιμήσεις. Για τον Αριστοτέλη όμως δεν είναι έτσι. Για τον Αριστοτέλη πραγματικότητα βρίσκεται σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Για τον Αριστοτέλη πραγματικότητα είναι τα υποκείμενα. Η λευκότητα είναι ο πρώτος ο Αριστοτέλης που το καταλαβαίνει και λέει δεν είναι ιδέα. Είναι μια καθολική έννοια. Είναι ένα κατηγορούμενο στο υποκείμενα. Είναι ένα κατηγόρημα.
Ο Σωκράτης λοιπόν είναι το υποκείμενο, είναι μια ατομική έννοια ή όπως το λέει είναι ένα καθέκασον και όλα τα άλλα αυτά που ο Πλάτωνας έχει ονομάσει ιδέες είναι για τον Αριστοτέλη τα καθόλου, οι καθολικές έννοιες ή οι γενικές έννοιες που λέμε σήμερα. Οι αριστοτελικές κατηγορίες λοιπόν όσον αφορά τα πράγματα είναι η υπόσταση, η ουσία, έτσι γνωρίζουμε τον κόσμο. Αυτά είναι τα κατηγορούμενα ενός υποκειμένου. Η υπόσταση είναι η ουσία, η ποσότητα, η ποιότητα, η αναφορά, ο χώρος, ο χρόνος, το κοίησε που βρίσκεται, το έχει, το πει και το πάσχει. Επομένως, η πλατωνική ιδέα που υπάρχει σε έναν άλλο κόσμο και πολύ ωραία ο Ραφαήλ έχει απεικονίσει στον πολύ γνωστό πίνακα στη Σχολή των Αθηνών, τον Πλάτωνα να δείχνει προς τα πάνω την πραγματικότητα ότι είναι ο κόσμος των ιδεών και τον Αριστοτέλη να του λέει ότι είναι εδώ. Είναι το υποκείμενο που υπάρχει σε αυτόν εδώ τον κόσμο. Και για τον Αριστοτέλη αυτό είναι ένα είδος που έχει μορφή ένα, όπως το λέει ο ίδιος, το δετί. Ένα αυτό εδώ το πράγμα. Κάθε επιστήμη λοιπόν για τον Αριστοτέλη θα έχει τη δική της μέθοδο και χωρίζει γενικά τις επιστήμες στη θεωρητική φιλοσοφία, την πρακτική φιλοσοφία και την ποιητική. Είδαμε τη λογική, πάμε να δούμε και την φυσική του με τα 4 αίτια. Και αυτό είναι πολύ περίεργο, γιατί εμείς έχουμε μια συγκεκριμένη έννοια της αιτιότητας στο μυαλό μας. Για τον Αριστοτέλη δεν είναι έτσι. Ο Αριστοτέλης σκέφτεται, όταν θέλω να περιγράψω ένα πράγμα, τι θα ρωτήσω, ποιο πράγμα θα ρωτήσω. Και αυτά είναι τα αίτια του Αριστοτέλη με τα οποία γνωρίζουμε τα πράγματα. Αυτό μπορεί να αφορά από τα άψυχα, τα έμψυχα, όλα. Όλη η φιλοσοφία, όλος ο κόσμος του Αριστοτέλη εξηγείται με αυτά τα 4 αίτια. Το πρώτο λοιπόν είναι το υλικό αίτιο, η ύλη του, το δεύτερο είναι η μορφή του, το σχήμα του, το είδος όπως το λέει ο Αριστοτέλης, το τρίτο είναι το ποιητικό που σημαίνει ποιος το έχει δημιουργήσει και το τελευταίο είναι το τελικό που είναι και το πιο περίεργο αίτιο, διότι είναι ο σκοπός. Για τον Αριστοτέλη ο σκοπός είναι το 4ο αίτιο. Δηλαδή όταν θέλουμε να εξηγήσουμε κάτι πρέπει να πούμε και για ποιον σκοπό έχει φτιαχτεί. Δεν είναι άλλου είδους αίτιο. Είναι ένα αίτιο της εξήγησης. Και το ένα πάρα πολύ γνωστό παράδειγμα είναι να πάρουμε ένα άγαλμα, ένα τραπέζι και να προσπαθήσουμε να το εξηγήσουμε με τον τρόπο του Αριστοτέλη. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε και με τον άνθρωπο βέβαια. Το υλικό αίτιο ενός τραπεζιού είναι το ξύλο, το μορφικό αίτιο είναι το σχήμα του, το ποιητικό αίτιο είναι ο ποιητής που το δημιούργησε, στο άγαλμα ο γλύπτης που το έφτιαξε και το τελικό αίτιο είναι αυτό που μας προσφέρει. Για ποιο σκοπό δημιουργήθηκε το τραπέζι? Για ένα γεύμα. Και έτσι εξηγεί ο Αριστοτέλης όλον τον κόσμο. Τα 4 αίτια θα τα συναντήσουμε και αργότερα στον άνθρωπο. Η αριστοτελική φιλοσοφία λοιπόν, όπως μας λέει ο Αριστοτέλης, είναι οι ουσίες. Οι ουσίες έχουν ύλη και μορφή. Η ύλη είναι μία δυνατότητα, είναι μία δύναμη. Αυτά όλα είναι έννοιες του Αριστοτέλη που έχουν περάσει και τις έχει υιοθετήσει η σύγχρονη φυσική βεβαίως. Όλη η φυσική από τότε. Ήταν τρομερή σύλληψη. Η ύλη λοιπόν για τον Αριστοτέλη, και ας το σκεφτούν οι φυσικοί λίγο καλύτερα, δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς σχήμα, χωρίς μορφή. Δεν μπορεί να υπάρξει αυθύπαρκτα. Δεν μπορεί να υπάρξει από μόνη της. Πρέπει να έχει μία μορφή. Η μορφή λοιπόν είναι ενέργεια. Τότε πραγματώνεται η ύλη, όταν αποκτά τη μορφή της. Η εντελέχεια περιμένει δηλαδή το σκοπό της, εν τέλος έχω. Περιέχω το σκοπό για τον οποίο έχω δημιουργηθεί. Η ύλη και μορφή αποτελούν την ουσία. Λοιπόν, και μας λέει ο Αριστοτέλης στα φυσικά, όπου ασχολείται με τη φυσική, ότι σκοπός της πραγματείας μας είναι η γνώση. Και επειδή δεν πιστεύουμε ότι γνωρίζουμε ένα πράγμα προτού συλλάβουμε το γιατί του, είναι φανερό ότι το ίδιο θα πρέπει να κάνουμε και για τη γέννηση και τη φθορά και όλη τη φυσική αλλαγή. Αυτή η γέννηση και η φθορά στον Αριστοτέλη, αυτή η αλλαγή, η μεταβολή, τον ενθουσιάζει πάρα πολύ. Θέλει να γνωρίσει το πώς μπορεί, πώς συμβαίνει, πώς γίνεται. Αλλά όχι μόνο εκεί, και στο περιψυχής. Και στο περιψυχής θα εξετάσει τον άνθρωπο πάλι με αυτά τα δύο. Με την ουσία του, με την ύλη και με τη μορφή του. Επειδή θεωρούμε, έτσι ξεκινάει το περιψυχής, που αποτελείται από 3 βιβλία, ότι η γνώση είναι ένα από τα πιο όμορφα και πολύτιμα πράγματα, άλλοι όμως περισσότερο από κάποια άλλη, είτε λόγω της ακρίβειάς της, είτε διότι αφορά τα καλύτερα και πιο αξιοθαύμαστα, θα τα ξανασυναντήσουμε αυτά, αυτή τη διάκριση. Και για τους δύο αυτούς λόγους, εύλογα θα τοποθετήσουμε την έρευνα για την ψυχή στα πρώτα, διότι φαίνεται ότι η έρευνα για την ψυχή συμβάλλει κατά πολύ στην αλήθεια εν γέννη και ιδιαίτερα όσον αφορά τη φύση. Γιατί μοιάζει να είναι σαν αρχή των ζώων. Επιθυμούμε γι' αυτό να ερευνήσουμε και να γνωρίσουμε τη φύση της και την ουσία της και όσα σχετίζονται με αυτή.
Όποιος περιμένει, διαβάζοντας το περιψυχή, να διαβάσει κάτι πλατωνικό για την ψυχή κτλ., θα απογοητευτεί. Το περιψυχής είναι ένα καθαρά βιολογικό έργο, όπου η ψυχή για τον Αριστοτέλη ταυτίζεται με τη ζωή. Αυτή είναι η ψυχολογία του Αριστοτέλη. Ξεκινάει ο Αριστοτέλης, αφού εξετάσει τις απόψεις όλων των προηγούμενων, γιατί είναι και πηγή καταπληκτική των προσοκρατικών φιλοσόφων, λέει τι να κρατήσουμε από αυτούς. Θα κρατήσουμε ότι το έμψυχο κινείται. Πώς κινείται το έμψυχο, αυτό θα κοιτάξει. Λέμε λοιπόν, λαμβάνοντας ως αρχή για την έρευνά μας, ότι το έμψυχο διακρίνεται από το άψυχο λόγω της ζωής, όχι λόγω της ψυχής. Γιατί ταυτίζεται η ψυχή με τη ζωή. Αυτό που καταλαβαίνει ο Αριστοτέλης είναι ότι οτιδήποτε είναι έμψυχο, και είναι ο πρώτος που βάζει μέσα στα έμψυχα και τα φυτά, χωρίς να τους αποδίδει λειτουργίες όμως, αυτό είναι το έμβιον. Αυτό είναι αυτό που ζει. Μπορεί να υπάρχουν διαφορετικές μορφές ζωής, αλλά όλα αυτά ζουν. Ο όρος ζωή, το λέει, λέγεται με πολλούς τρόπους. Υπάρχουν πολλές μορφές ζωής. Ακόμη και σήμερα, και μάλιστα σήμερα συζητούσα στο Λύκειο Αραδίπου με μία βιολόγο για τη νέα μορφή ζωής που ανακαλύφθηκε πρόσφατα, του RNA, που δείχνει ότι υπάρχουν πολύ διαφορετικές μορφές ζωής και ακόμη προσπαθούμε να ανακαλύψουμε πώς δημιουργήθηκε η ζωή στο σύμπαν μας. Ο όρος ζωή λοιπόν λέγεται με πολλούς τρόπους και αν κάτι από αυτά υπάρχει μόνο, τότε λέμε ότι αυτό ζει. Αν έχει ένα από αυτά. Και ποια είναι αυτά? Ο νους, η αίσθηση, η κίνηση στον τόπο και η κίνηση, έτσι το ονομάζει, τη θρέψη την ονομάζει κίνηση κατά την τροφή. Οπότε τι έχουμε? Έχουμε τα μέρη της ψυχής και ο Αριστοτέλης διακρίνει 4 μέρη της ψυχής. Το πρώτο είναι το θρεπτικό. Το θρεπτικό το έχουν όλοι οι οργανισμοί. Δηλαδή τα φυτά, τα ζώα και οι άνθρωποι. Δεν συνδέεται το θρεπτικό με καμία ειδονή, γιατί είναι απλώς η λειτουργία της τροφής. Ο Αριστοτέλης καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να υπάρξει κάτι έμβιο χωρίς να τρώει. Επομένως θα ορίσει την ζωή και την ψυχή με την κατώτερη λειτουργία της. Όπως κάνουμε σήμερα ακριβώς. Η ζωή και σήμερα στη βιολογία ορίζεται με τις κατώτερες λειτουργίες τους και όχι με την ανθρώπινη ζωή που είναι η δική μας. Η δική μας περιλαμβάνεται στη συνέχεια. Μετά είναι το αισθητικό. Το αισθητικό από εδώ και πέρα τα φυτά δεν έχουν τίποτε άλλο. Για τον Αριστοτέλη όμως. Θα μπορούσαμε να βρούμε και αναλογία σήμερα. Μετά είναι το αισθητικό. Τι αντιλαμβανόμαστε με τις αισθήσεις? Εδώ ανήκουν ζώα και βέβαια ο άνθρωπος. Στη συνέχεια είναι το κινητικό και αφορά τα ζώα που μπορούν να περπατήσουν, γιατί θεωρεί ότι η αμοιβάδα, ας πούμε, ή κάποια άλλα ζώα, το σφουγγάρι νομίζω το λέει, είναι ζώα τα οποία είναι ακίνητα, αλλά παρόλα αυτά είναι ζώα. Μετά πηγαίνει στα κινητικά. Το νοητικό το αποδίδει κυρίως στον άνθρωπο. Νόηση έχει μόνο ο άνθρωπος. Οποιοςδήποτε έχει τα περισσότερα μέρη της ψυχής, πάντως τα προηγούμενα προϋποτίθενται. Η ψυχή λοιπόν, τι είναι η ψυχή? Η ψυχή είναι, μας λέει ο Αριστοτέλης, εντελέχεια. Η ψυχή είναι πρώτα απ' όλα αυτό μέσω του οποίου ζούμε και αισθανόμαστε και σκεφτόμαστε. Αυτό όμως αφορά τον άνθρωπο, να το έχουμε υπόψη μας, γιατί τα φυτά δεν ζουν έτσι. Σαν να είναι ένα είδος αιτίας και η μορφή, αλλά όχι η ύλη και το υποκείμενο. Στον άνθρωπο λοιπόν, σύμφωνα με τα 4 αίτια, η ύλη είναι το σώμα μας και η ψυχή είναι η μορφή της. Αυτό είναι ο υλομορφισμός του Αριστοτέλη, υλομορφισμός, γιατί αυτά τα δύο δεν μπορούν να διακριθούν μεταξύ τους. Δεν υπάρχει το καθένα ανεξάρτητα από το άλλο. Μόνο μαζί. Γιατί, όπως είπαμε, η ουσία λέγεται με 3 έννοιες. Ως μορφή, ως ύλη και ως σύνθεση των 2. Και από αυτά η ύλη είναι δύναμη, ενώ η μορφή είναι εντελέχεια. Επειδή το έμψυχο αποτελείται από τη σύνθεση των 2, δεν είναι το σώμα βέβαια η εντελέχεια της ψυχής, αλλά η ψυχή είναι εντελέχεια του σώματος. Δηλαδή, αυτό που πρέπει να είναι, το τι είναι, η μορφή, η εντελέχεια του ανθρώπου είναι να γίνει άνθρωπος. Δεν θα γίνει δέντρο, δεν θα γίνει κάτι άλλο. Πρέπει να αναπτύξει τις δυνατότητές του. Ο Αριστοτέλης όμως γέρνει υπέρ, εννοείται της ανθρώπινης ζωής, αυτό είναι από τα ηθικά νοικομάχια, υπάρχει ζωή και στα φυτά, αλλά η ζωή είναι εκείνη και στα φυτά. Αλλά εμείς ζητούμε, λέει, να βρούμε το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό. Επομένως, στον άνθρωπο αποκλείουμε τη θρεπτική και την αυξητική ζωή. Επόμενη θα ήταν η αισθητική. Ταιριάζει όμως αυτή η ζωή σε έναν άνθρωπο, μια ζωή μόνο με αισθήσεις? Αυτή για τον Αριστοτέλη είναι η ζωή των ζώων. Όπως είναι φανερό, αυτή είναι κοινή στο άλογο και στο βόδι και σε κάθε ζώο. Την έχει και ο άνθρωπος, αλλά είναι των ζώων. Απομένει η πρακτική, αυτό που ανήκει στη λογική. Κάπου το πηγαίνει ο Αριστοτέλης. Αυτό σημαίνει από τη μια
κάνει μια διάκριση μεταξύ δύο μορφών σκέψης. Από τη μια να έχεις τη δυνατότητα να σκέφτεσαι και από την άλλη να σκέφτεσαι πραγματικά. Αυτό σημαίνει από τη μια να υπακούς τη λογική και από την άλλη να έχεις τη λογική και να σκέφτεσαι. Η λογική με την οποία σκεφτόμαστε είναι ο ενεργητικός νους, ο οποίος κατά τον Αριστοτέλη, μετά το θάνατο, εφόσον συνδέεται με το σώμα κτλ., πάβει να υπάρχει. Στα μετά τα φυσικά τώρα, το πολύ γνωστό έργο του Αριστοτέλη, το οποίο έδωσε την ονομασία στη μεταφυσική, όπως την εννοούμε σήμερα. Όχι, νομίζω περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει τι είναι μεταφυσική. Αυτή η ονομασία οφείλεται λοιπόν στον Ανδρώνικο το Ρόδιο. Όταν διάβαζε τα βιβλία ο Ρόδιος, βρήκε κάποιες σημειώσεις οι οποίες ήταν λίγο αλλοπρόσαλλες. Μεταξύ τους δεν συνδεδεόταν, δεν πήγαιναν λογικά όπως ήταν τα προηγούμενα. Αυτά τα συγκράτησε σε ένα βιβλίο, στο οποίο δεν ήξερε τι ονομασία να δώσει. Το προηγούμενο βιβλίο όμως το είχε ονοματίσει φυσικά, περί φύσεως. Ήταν τα φυσικά του Αριστοτέλη. Αυτό το βρήκε μετά τα φυσικά. Είναι δηλαδή ένας χρονολογικός προσδιορισμός, ο οποίος όμως λόγω του περιεχομένου 3 σελίδων σε όλο το βιβλίο, στο κεφάλαιο Λάμδα, εκεί που μιλάει για το Θεό λοιπόν, έχει λάβει άλλες διαστάσεις με την έννοια της μεταφυσικής. Αλλά δεν είναι αυτό η μεταφυσική. Η μεταφυσική δεν μιλάει για το Θεό. Η μεταφυσική μιλάει όχι μόνο για το Θεό. Εξετάζει όλα τα όντα χωρίς τις ιδιότητες τις περιττές τους. Θέλει να εξετάζει δηλαδή το όν στην ουσία του, χωρίς αυτές τις ιδιότητες που μπορούν να απαλληφθούν. Υπάρχει μία επιστήμη, λοιπόν, λέει ο Αριστοτέλης, που εξετάζει το όν ως όν και όλα όσα υπάρχουν στη φύση του. Αυτή δεν μοιάζει με καμία από τις ονομαζόμενες επιμέρους επιστήμες. Γιατί καμία από τις άλλες δεν εξετάζει καθολικά το όν ως όν, αλλά διαχωρίζουν ένα μέρος του όντως και εξετάζουν τις ιδιότητές του. Όπως κάνουν οι μαθηματικές επιστήμες. Ο Αριστοτέλης σε αυτό το έργο θα εξετάσει τα όντα. Τι είναι ο χρόνος? Αυτό είναι ένα μεταφυσικό ερώτημα. Θα πρέπει να το εξετάσει χωρίς αυτή την καθημερινότητα του χρόνου, δηλαδή, που γνωρίζουμε εμείς. Το πρώτο κινούν ακίνητο, αυτό είναι και οι 3 σελίδες που είπαμε μετά τα φυσικά. Και ξεκινάει ο Αριστοτέλης λέγοντας για τους θεολόγους, επιπλέον, αν ισχυριζόμασταν, όπως λένε οι θεολόγοι που γεννούν το σύμπαν από τη νύχτα, και αναφέρεται βέβαια στον Ησίοδο και στους υπόλοιπους, ή όπως οι φυσικοί, οι προσοκρατικοί, που λένε ότι όλα τα πράγματα ήταν μαζί, αυτό θα ήταν κάτι αδύνατο. Ο Αριστοτέλης έχει μια συνολική σκέψη. Προσπαθεί να εξηγήσει ο κόσμος, καταρχήν για τον Αριστοτέλη υπήρχε από πάντα. Σε αυτό ακολουθεί τον Ηράκλειτο. Δεν υπάρχει μία στιγμή δημιουργίας όπως υπάρχει στον Πλάτωνα, όπου ο δημιουργός χωρίζει τη μέρα από τη νύχτα κτλ. Ο Αριστοτέλης έχει τη δική του θεωρία. Γι' αυτόν τον λόγο θεωρεί ότι κάτι θα πρέπει, υπάρχει, τι δεχόμαστε για τον κόσμο μας, ότι υπάρχει κίνηση. Το πρόβλημά του είναι πώς ξεκίνησε αυτή η κίνηση. Ο κόσμος υπήρχε από πάντα. Εκεί είναι που θα χρησιμοποιήσει την έννοια του πρώτου κινούντος ακίνητου, δηλαδή αυτού που πρώτο έδωσε την κίνηση στον κόσμο και μετά έμεινε να σκέφτεται τον εαυτό του. Αυτό είναι ο Θεός του Αριστοτέλη. Γιατί, πώς θα κινούνταν αν κάποιο αίτιο δεν ήταν ενεργό, αναρωτιέται ο Αριστοτέλης. Ποιο είναι το αίτιο της κίνησης? Εκεί είναι που θα εισάγει τον Θεό. Γι' αυτόν τον λόγο, λέει, ορισμένοι θεωρούν μια αιώνια ενέργεια, όπως ο Λεύκηπος και ο Πλάτωνας, καθώς λένε ότι υπάρχει αιώνια κίνηση. Αλλά δεν λένε το γιατί. Αυτό το κατηγορεί ο Αριστοτέλης. Αυτό το γιατί. Γιατί δεν το λένε? Αυτό αναζητεί. Ούτε με ποιον τρόπο, ούτε και την αιτία που κινείται έτσι και όχι αλλιώς. Υπάρχει λοιπόν και κάτι το οποίο κινεί. Επειδή όμως αυτό που κινείται και κινείται είναι το μέσον, υπάρχει κάτι που κινεί χωρίς να κινείται. Κάτι το αιώνιο. Που είναι και ουσία και ενέργεια. Αίδιο και ουσία και ενέργεια ούσα. Αυτό λοιπόν είναι ο Θεός, το πρώτο κινούν ακίνητο. Και αυτό είναι μια αναφορά του πάλι πολύ γνωστή, και η ζωή βέβαια ανήκει στο Θεό. Ο Θεός, όπως και οι πλανήτες για τον Αριστοτέλη, έχουν δική του ζωή. Δεν έχει σχέση με τη δική μας μορφή ζωής, είναι αιώνια, αμετάβλητη. Εμείς κατοικούμε στον υποσελήνιο κόσμο, ας το δεχτούμε αυτό. Να μπούμε λίγο στη λογική του Αριστοτέλη, και από τη σελήνη και πάνω είναι ο υπερσελήνιος κόσμος των αιώνιων και άφθαρτων όντων, και σε αυτά μάλιστα περιλαμβάνει και τους πλανήτες. Λοιπόν, η ζωή βέβαια ανήκει στον Θεό, διότι η ενέργεια του νου είναι ζωή.
Είναι καθαρή ενέργεια ο Θεός για τον Αριστοτέλη, δεν έχει ύλη, μόνο αυτός. Και εκείνος είναι η ενέργεια. Και η καθεαυτή ενέργειά του είναι η άριστη και η αιώνια ζωή. Αυτό το υποστηρίζει. Λέμε λοιπόν ο Θεός είναι ζωντανό, αιώνιο και άριστο, ώστε σε αυτόν ανήκει η ζωή και ο συνεχής και ο αιώνιος χρόνος. Διότι αυτό είναι ο Θεός. Και τι κάνει ο Θεός? Έδωσε την κίνηση στον κόσμο. Και σκέφτεται ο Αριστοτέλης πώς θα συνεχίσει να λειτουργεί. Δεν αποδίδει, απομακρύνεται πολύ από το δωδεκάθεο, φυσικά, όπως όλοι οι φιλόσοφοι, δεν αποδίδει στο Θεό καμία ανθρώπινη ιδιότητα, ακόμη και τη δικαιοσύνη, θεωρεί ότι αυτά ανήκουν στους ανθρώπους, ο Θεός επομένως δεν ανακατώνεται με τα ανθρώπινα και τι κάνει? Εμείς προσπαθούμε να φτάσουμε τη μακαριότητά του, είναι μακάριος, γιατί? Γιατί σκέφτεται, αυτή είναι η μεγαλύτερη μακαριότητα, νοεί. Τι νοεί? Δεν μπορεί να νοεί τα πράγματα, αυτά είναι κατώτερα. Νοεί μόνο τον εαυτό του. Είναι το αντικείμενό του η νόηση. Γι' αυτό ονομάζει και το Θεό, πέρα από το πρώτο καινούν ακίνητο, νοήσεως νόησης. Έχει πολύ ωραία θεωρία. Αλλά δεν υπάρχει μόνο ο Θεός. Τον ενδιαφέρει τον Αριστοτέλη. Αυτή είναι η γνώση των πολύτιμων πραγμάτων που λέει, που είναι και η ανώτερη, η καλύτερη. Αλλά από την άλλη, ο πραγματικός ο κόσμος είναι εδώ. Οπότε γράφει φυσικά και τα βιολογικά του έργα. Τα ζώα τον εντυπωσιάζουν. Εδώ είναι το περιζώων μορίων. Δηλαδή έχει γράψει έργο για τα μέρη, τα μόρια, τα μέρη των ζώων. Τα χέρια, τα πόδια, δηλαδή πώς θα απέκτησει το καθένα, τι σκοπό έχουν κτλ. Αλλά δεν τον ενδιαφέρει μόνο αυτό. Θα γράψει. Είναι εσωτερικό έργο. Είναι έργο δηλαδή το οποίο έχει γράψει προκειμένου να το ακολουθεί στη διδασκαλία του. Και λέει τώρα και οι δύο έρευνες, η έρευνα της μεταφυσικής των αιώνιων ουσιών για το Θεό κτλ. Και η έρευνα αυτού εδώ του κόσμου. Έχουν τη χάρη τους. Στην πρώτη περίπτωση, η γνώση των αιώνιων ουσιών, των άσων του Θεού κτλ. Έχει τόση αξία, ώστε ακόμη και η ελάχιστη επαφή μαζί τους προσφέρει τη μεγαλύτερη ικανοποίηση από κάθε άλλη γνωστή μας ειδονή. Αυτή είναι η ειδονή για τον Αριστοτέλη. Το να μπορεί να γνωρίζει, να μαθαίνει και ειδικά για τη γνώση των θεϊκών πραγμάτων. Όπως ακριβώς και τον ο Διακρίνης, τι αναλογία έχει αυτή, από τον Πλάτωνα την πήρε. Είναι τόσο θαυμαστή, λέει, αυτή η γνώση των αιώνιων πραγμάτων, όπως ακριβώς και τον ο Διακρίνης έστω και μια φευγαλαία και αποσπασματική εικόνα του έρωτά σου. Αυτή η αναλογία με τον έρωτα, το αρκεί να κοιτάξεις τα άστρα, είναι σαν να κοιτάς, αισθάνεσαι το ίδιο με τον έρωτά σου, μόνο ρίχνοντας μια φευγαλαία ματιά, καθώς η σκέψη σου εξυψώνεται, σου δίνει τη μεγαλύτερη χαρά από την πλήρη θέα πολλών και άλλων σπουδαίων πραγμάτων. Μόνο και μόνο αυτή η σκέψη. Αλλά σου λέει η σκέψη, αυτά τα αιώνια πράγματα, πολύ δύσκολα μπορούμε να τα γνωρίσουμε, ενώ τα δικά μας μπορούμε να τα γνωρίσουμε. Εδώ, τα ζώα, τα φυτά, τους ανθρώπους. Και λέει, στη δεύτερη περίπτωση, η διαφορά είναι ότι η γνώση μας είναι πολύ πιο έγκυρη. Γνωρίζουμε καλύτερα πολύ περισσότερες πλευρές των φθαρτών όντων. Προσπαθεί να μας πείσει τώρα για να μελετήσουμε τα ταπεινά ζώα. Είναι ο πρώτος βιολόγος και τα αγαπάει πάρα πολύ. Και λέει, θα το έλεγε κανείς ότι το γεγονός ότι είναι πιο κοντά σε εμάς και η φύση τους μας είναι πιο οικία, εξισορροπεί κατά κάποιον τρόπο την αξία της επιστήμης των θεϊκών ουσιών. Γιατί ακόμη και σε αυτά που δεν παρουσιάζουν την πραγματική χάρη στην όψη και στα πιο άσχημα ζώα και στα πιο αδιάφορα φυτά και ψάρια, η φύση τα δημιούργησε έτσι, ώστε η θεωρία τους, το πώς δημιουργήθηκαν κτλ., να προσφέρει ασύλληπτες ειδονές, πάλι η λέξη ειδονή. Η θεωρητική ειδονή, η πνευματική ειδονή του Αριστοτέλη. Σε εκείνους που μπορούν να συλλάβουν τις αιτίες, σε όσους είναι πραγματικοί φιλόσοφοι που αναζητούν τη γνώση. Και ολοκληρώνει λέγοντας ότι σε όλα τα έργα της φύσης υπάρχει κάτι το θαυμαστό. Παντού δηλαδή στη φύση υπάρχει κάτι το να θαυμάσουμε. Και ο Αριστοτέλης θαυμάζει τα πάντα. Και ο Ανδρώνικος ο Ρόδιος βρίσκει ακόμη διάφορα έργα του Αριστοτέλη που δεν ξέρει που να τα εντάξει, που αναφέρονται σε αυτές τις λειτουργίες των έμβιων όντων. Και είναι τα μικρά τα φυσικά. Και εκεί ο Αριστοτέλης, στις συγκεντρωμένες, αυτό είναι η ονομασία που έδωσε ο Ανδρώνικος, βρίσκονται πολλές μικρές θεωρίες του και κυρίως αναζητήσεις και ερωτήματα που θέτει. Δεν τα απαντάει πάντα ούτε με τον σωστό τρόπο, πολλές φορές μένεις και στο ερώτημα. Και αναρωτιέται πρώτος ο Αριστοτέλης, αυτό το απαντάει. Τι είναι όνειρο? Σύγχρονη θεωρία, φροηδική. Ό,τι βλέπουμε μας λέει στην καθημερινότητά μας, το βλέπουμε στο όνειρο. Απορρίπτει τις δοξασίες ότι κάποιος είδε ένα όραμα με τον Θεό κτλ. Γιατί λέει ότι αυτά τα οράματα εμφανίζονται στους πιο
αδιάφορους θρησκευτικά ανθρώπους. Αποκλείεται ο Θεός να στέλνει τέτοια οράματα. Τα όνειρα είναι ό,τι βλέπουμε τη μέρα. Είναι η πραγματικότητά μας, δεν θα δούμε κάτι άλλο. Πώς συνδέεται ο χρόνος με την ανάμνηση. Πώς θυμόμαστε. Έχει γράψει το περί αναμνήσεως, τον απασχολεί πάρα πολύ. Ποιο είναι το κριτήριο του ύπνου και της εγρήγορσης. Για τον Αριστοτέλη ο ύπνος είναι σαν ένας θάνατος. Ποια είναι η βασική λειτουργία της ζωής. Τι είναι αίσθηση και τι είναι το αισθητό. Πώς συνδέονται οι αισθήσεις ώστε να γίνει αντιαλειπτή η πραγματικότητα. Ακόμη ερωτήματα όπως γιατί τόσο σύγχρονα ερωτήματα. Και προσπαθεί να τα απαντήσει και αυτά. Γιατί τα φυτά ζουν περισσότερο από τα ζώα. Επομένως δεν έχει καμία σχέση, απομακρύνεται από τη σκέψη του Πλάτωνα και μάλιστα αυτό θα φανεί ιδιαίτερα και στη θεωρία της ευδαιμονίας. Αφού σας κούρασα λοιπόν με όλα τα φυσικά και βιολογικά και μεταφυσικά του έργα, να περάσουμε και λίγο στη θεωρία της ευδαιμονίας του Αριστοτέλη, την πολύ γνωστή από τα ηθικά νοικομάχια. Για τον Πλάτωνα λοιπόν, η ηθική εδράζει στις ιδέες. Ο φιλόσοφος θα είναι ευτυχισμένος όταν μετά θάνατον θεάται ο ίδιος τις ιδέες μέχρι να ξαναμπεί η ψυχή του σε ένα άλλο σώμα και να ξαναγεννηθεί. Για τον Αριστοτέλη δεν είναι έτσι. Ο άνθρωπος θα είναι ηθικός σε αυτόν εδώ τον κόσμο, διότι μόνο έτσι θα είναι ευτυχισμένος. Έχουν επομένως διαφορετική φιλοσοφική βάση. Τον Αριστοτέλη τον ενδιαφέρει η ανθρώπινη πράξη και όχι κάτι άλλο. Σκοπός είναι όχι η γνώση, αλλά η πράξη. Και η ζωή βέβαια για τον Αριστοτέλη είναι επιλογή. Προσπαθεί να αφυπνίσει τους ανθρώπους. Τα ηθικά νοικομάχια είναι ο πρώτος οδηγός αυτοβελτίωσης που έχει βγει ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας. Και λέει ο Αριστοτέλης ότι στα ηθικά εκδήμια, γιατί τα τρία έργα είναι παρόμοια, αν κάποιος άθριζε όλα όσα πράττουν και πάσχουν οι πάντες χωρίς τη θέλησή τους και χωρίς να τα επιλέγουν και πρόσθεται άπειρο χρόνο, κανείς εξαιτίας τους δεν θα προτιμούσε να ζει. Πρέπει να προσέξουμε τη ζωή μας. Πρέπει να της δώσουμε αξία. Και όπως οι άλλες έρευνες, λέει, αυτή η έρευνα διαφέρει. Δεν είναι έρευνα φυσικής. Δεν μπορώ εγώ να ερευνήσω έτσι τα αίτια. Είναι μια πολύ πρακτική έρευνα. Δεν στοχεύει όπως οι άλλες στην καθαρή θεωρία. Τη θυμόμαστε η θεωρία που δίνει τη μεγαλύτερη ειδονή. Εδώ θέλουμε όχι να γνωρίσουμε τι είναι η αρετή, αυτό που έκανε ο Σωκράτης. Μεγάλη αντίθεση με τον Σωκράτη. Αλλά θέλουμε να γίνουμε οι ίδιοι αγαθοί. Και τώρα είναι η κριτική του στον Σωκράτη, γιατί ο Σωκράτης αυτό που έκανε ήταν να προσπαθεί να ορίζει τα πράγματα. Όπως είπαμε, η λευκότητα, τι είναι το ωραίο, τι είναι η αρετή κτλ. Ο Σωκράτης λοιπόν θεωρούσε ως τελικό σκοπό τη γνώση της αρετής. Τι είναι η αρετή. Και πάσχιζε να βρει τι είναι η δικαιοσύνη, πράγματι. Αυτό αναρωτιόταν. Έτσι είναι τα έργα του. Τι είναι η δικαιοσύνη, τι είναι η ανδρεία. Και κάθε επιμέρους αρετή. Αυτά τα έργα του Πλάτωνα κυκλοφορούσαν και τότε. Τα είχε διαβάσει όλα. Και είναι λογικό που ενεργούσε έτσι. Διότι φανταζόταν πως όλες οι αρετές είναι επιστήμες. Με αποτέλεσμα να έρχονται ταυτόχρονα το να γνωρίζεις τι είναι δικαιοσύνη και το να είσαι δίκαιος. Αυτός είναι ο πρώτος ο Αριστοτέλης που το καταλαβαίνει. Ο Σωκράτης δεν έχει καταλάβει ότι το να γνωρίσω εγώ κάτι που αναρωτιέται τι είναι η δικαιοσύνη, δεν με κάνει αυτόματα δίκαιο. Εγώ μπορεί να γνωρίζω ποιο είναι το καλό και ποιο είναι το κακό. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα το ακολουθήσω. Η γνώση δεν σημαίνει πράξη. Και ο Αριστοτέλης είναι ο πρώτος που το λέει. Και λέει, οπότε εγώ θα σας μιλήσω για την πράξη σε αντίθετα με τον Σωκράτη. Γιατί η ευδαιμονία είναι ο σκοπός της ζωής. Πού αποβλέπουν οι πράξεις μας, λέει. Γιατί πράττουμε. Τα ερωτήματα αυτά θα απασχολήσουν από εκεί και πέρα όλη τη φιλοσοφία. Γιατί πράττουμε. Ποιος είναι ο σκοπός της ζωής. Ο σκοπός της ζωής είναι η ευδαιμονία. Επομένως, τι πρέπει να κάνουμε, λέει ο Αριστοτέλης. Πρέπει, όπως οι τοξότες, να στοχεύσουμε στο στόχο μας. Και θα τον πετύχουμε σιγά-σιγά με δύο τρόπους. Ποιος είναι ο τελικός τώρα σκοπός του ανθρώπου, πώς θα τον βρούμε. Οι περισσότεροι, τους αναφέρουν οι φιλόσοφοι πολλές φορές, τους πολλούς, οι περισσότεροι, λέει, συμφωνούν προς το όνομα. Είναι η ευδαιμονία, είναι η ευτυχία ο σκοπός της ζωής. Αλλά ταυτίζουν το ευπράτην με το ευζήν, δηλαδή το να ζουν ωραία, θεωρούν ότι αυτή είναι η ευδαιμονία χωρίς να πράττουν οι ίδιοι τίποτε. Και μετά βέβαια γνωρίζουμε την κατάληξη. Άλλοι την τοποθετούν στα φανερά πράγματα, όπως είναι την ευδαιμονία. Είναι η δονή, οι απολαύσεις, είναι τα χρήματα, ο πλούτος, είναι η δόξα, οι τιμές. Ο φτωχός, λέει, τι θέλει ο καθένας, αυτό που του λείπει. Ο φτωχός θεωρεί ότι με τα χρήματα θα γίνει ευτυχισμένος, ενώ ο άρρωστος θεωρεί ότι όταν βρει την υγεία του θα είναι ευτυχισμένος. Αλλά πολύ πλούσιοι και υγιείς άνθρωποι δεν είναι καθόλου ευτυχισμένοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να χάσουμε πράγματα για να εκτιμήσουμε.
Οι σοφοί λοιπόν θεωρούν οι φιλόσοφοι ότι είναι κάτι άλλο. Οι ειδονοί λοιπόν είναι ο πρώτος βίος που προκρίνουν οι άνθρωποι, που θεωρούν ότι αγαπούν την απολαυστική ζωή και ταυτίζουν το αγαθό με την ειδονή. Θα μπορούσε να είναι αυτός ο βίος, τον εξετάζει. Όχι για τον Αριστοτέλη. Γιατί αυτό σημαίνει ότι είμαστε δούλοι των απολαύσεων. Και φυσικά, σύμφωνα με αυτά που έχουμε πει, δεν ακολουθούμε το ανώτερο μέρος της ψυχής, δεν ακολουθούμε το νου, την νοητική ψυχή, αλλά αυτή των ζώων, τις αισθήσεις. Γιατί, όπως το εξηγεί, γιατί μιλάει πολύ για τις σωματικές ειδονές, ο Αριστοτέλης, τις ειδονές του σώματος, καταλαβαίνει την αιτία που τις ακολουθούν οι περισσότεροι άνθρωποι. Είναι ότι είναι πιο κοντινές, είναι ότι είναι η πιο εύκολη απόλαυση. Αλλά εκεί είναι που πρέπει να βάλουμε ένα μέτρο. Πολλοί από αυτούς, λέει βέβαια, χωρίς σχόλιο, είναι κάτοχοι εξουσίας. Αυτό συνέβαινε στην αρχαιότητα. Όχι σήμερα. Τώρα, ο δεύτερος βίος είναι ο πολιτικός βίος. Είναι οι άνθρωποι, λέει, για να φτάσουμε βέβαια, ο φιλοσοφικός βίος είναι ο ανώτερος. Είναι οι άνθρωποι που θεωρούν ότι, και μορφωμένοι άνθρωποι, και το λέει αυτό, το αγαθό είναι η τιμή. Και αυτός είναι ο σκοπός της πολιτικής, το να σε τιμούν οι άλλοι άνθρωποι. Οι άνθρωποι επιδιώκουν τις τιμές, θέλουν να τους τιμούν οι άλλοι, για να ξεχωρίζουν, αλλά οι τιμές ανήκουν, μας λέει ο Αριστοτέλης, δεν τις δίνεις εσύ στον εαυτό σου, σε άλλους ανθρώπους. Και όχι σε όποιον τις δέχεται. Εφόσον δεν ανήκουν σε σένα, εύκολα μπορεί να αφαιρεθούν. Και μπορεί να είναι και θέμα τύχης. Και οι άνθρωποι όμως θα ήταν καλό να θέλουν να τους τιμούν για τις αρετές τους. Επομένως θα πρέπει να πράξουν. Η αρετή είναι η ανώτερη. Επομένως, δύσκολη η έρευνα για το αγαθό μας, λέει ο Αριστοτέλης. Πώς θα γίνουμε ευτυχισμένοι? Αυτό που πιστεύουν οι άνθρωποι εν γέννη για τον απολαυστικό βίο και τον βίο με τις τιμές, είναι αβέβαιες οι θέσεις. Ποιος θα μπορούσε να αποφασίσει? Γιατί πολλές φορές όταν θέτω αυτό το ερώτημα, μου λένε τα παιδιά μου ότι, κυρία, ο κάθε άνθρωπος πιστεύει ότι η ευτυχία είναι κάτι το διαφορετικό. Επομένως, ποιος θα κρίνει? Είναι ο καθένας ο καλύτερος κριτής για τον εαυτό του? Μήπως έχουμε μια γνώση που θα πρέπει να εξετάσουμε? Ο νέος όχι. Δεν είναι καλός κριτής για να αποφασίσει για τη ζωή του. Γιατί δεν έχει πείρα από την κοινωνική ζωή, μας λέει ο Αριστοτέλης. Γιατί παρασύρεται εύκολα από τα πάθη του. Θα πρέπει πρώτα να μάθει, να γνωρίσει. Ο ανώριμος χαρακτήρας, όχι. Τα άσπρα μαλλιά για τον Αριστοτέλη δεν σημαίνουν τίποτε. Το ότι κάποιος έχει μεγαλώσει ηλικία δεν σημαίνει ότι είναι ειδικός. Σκοπός είναι να πράττουμε έτσι ώστε να είμαστε ευτυχισμένοι. Επομένως, καταλήγει, όσοι καθοδηγήσουν τις επιθυμίες τους με τη λογική, αυτοί θα γίνουν ευτυχισμένοι. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, λοιπόν, ο σκοπός της ζωής, η ευδαιμονία, μπορεί να επιτευχθεί με τις αρετές, τις οποίες θα τις ορίσει αυτός από την αρχή. Δεν θα ακολουθήσει τις 4 πλατωνικές αρετές, τις οποίες θα επιστρέψουν μετά οι στοικοί, θα προσθέσει πολύ περισσότερες και θα αναζητήσει το μέσον. Γιατί οι αρετές μπορεί να έχουν και υπερβολή, και η ανδρεία έχει υπερβολή και πολλές άλλες. Αρετές λοιπόν, φιλία, πάρα πολύ σημαντική στον Αριστοτέλη, είναι ο πρώτος που το λέει, και ελεύθερος χρόνος. Το τέλειο αγαθό λοιπόν, η ευδαιμονία, είναι το τέλειο αγαθό, διότι υπάρχει για χάρη του εαυτού του και όχι για κάτι άλλο. Αν θέσει κάποιος, για παράδειγμα, στον εαυτό του την ερώτηση τι είναι ευτυχία, και να πει, ρωτάω και εγώ τα παιδιά μου πολλές φορές, τι είναι ευτυχία, τι θα θέλατε στη ζωή σας κτλ. Και σου λέει άλλος, εγώ θέλω χρήματα. Πολύ ωραία. Γιατί τα θέλεις τα χρήματα? Για να πάρω ένα σπίτι. Γιατί θέλεις να πάρεις ένα σπίτι? Γιατί θέλω να κάνω οικογένεια. Γιατί η κατάληξη είναι η ευτυχία. Γιατί θέλω να είμαι ευτυχισμένος. Δεν θέλουμε τίποτα άλλο. Πρέπει να βρούμε τον τρόπο ώστε να μην μας κοστίσει και να μην πληρώσουμε ακριβά αυτές τις επιλογές έως ότου γίνουμε ευτυχισμένοι. Ο πλούτος, επομένως, και η ειδονή και όλα υπάρχουν για χάρη κάποιου άλλου αγαθού. Είναι τα μέσα, δεν είναι ο σκοπός. Μόνο η ευδαιμονία είναι. Επομένως, είναι κοινοτοπία να λέμε ότι η ευδαιμονία είναι το άριστο αγαθό. Και ποιο είναι το έργο του ανθρώπου? Το είδαμε προηγουμένως. Η ζωή είναι κοινή, σε φυτά, ζώα, ανθρώπους. Αλλά ποια είναι η διαφορά του ανθρώπου? Έλογη ενέργεια. Ενέργεια με βάση τη λογική, όχι το ένστικτο. Η ευδαιμονία διαρκεί, και αυτό είναι κάτι που δεν το είχαν σκεφτεί πολύ περισσότεροι.
ήταν κάτι το οποίο διαρκεί, είναι κάτι βασικά το οποίο διαρκεί σε όλη τη διάρκεια της ζωής μας. Δεν είναι η χαρά. Η ευδαιμονία είναι μια συναισθηματική κατάσταση κατά την οποία ο άνθρωπος αισθάνεται, για τον Αριστοτέλη τώρα, έτοιμος να ανταπεξέλθει σε οτιδήποτε του συμβεί στη ζωή του. Είναι σίγουρος, είναι αυτόνομος, είναι ελεύθερος άνθρωπος που προάγει συνεχώς τον εαυτό του και θα δούμε ότι βοηθάει και τους άλλους. Και έχει χρόνο και για τον εαυτό του και για τους φίλους του. Το ανθρώπινο λοιπόν αγαθό είναι ενέργεια της ψυχής που είναι σύμφωνη με την αρετή και αν είναι περισσότερες οι αρετές με την καλύτερη και τελειότερη από όλες. Ακόμη και σε ολόκληρο το βίο. Γιατί ένα χελιδόνι δεν φέρνει την άνοιξη και έτσι μία μέρα δεν κάνει, ή ένα μικρό διάστημα δεν κάνει έναν άνθρωπο ευτυχισμένο. Μια μέρα χαράς δεν θα μας κάνει ευτυχισμένους για όλη μας τη ζωή, γιατί για τον Αριστοτέλη είναι έτσι. Η ευτυχία είναι για όλη τη ζωή. Η ευδαιμονία λοιπόν δεν εξαρτάται από την ευημερία ή τη δυσπραγία, ενώ η ζωή εξαρτάται από την τύχη. Η αιτία της ευδαιμονίας για τον Αριστοτέλη είναι οι ενέργειες που κάνουμε εμείς στη ζωή μας και είναι σύμφωνα με την αρετή. Σε κανένα άλλο ανθρώπινο έργο, λοιπόν, δεν υπάρχει τόσο μεγάλη, θα το πάρουμε και στο εκεί αυτό, τόσο μεγάλη σταθερότητα όσο υπάρχει στις ενέργειες που γίνονται σύμφωνα με την αρετή. Επομένως, μπορούμε να ρυθμίσουμε την ευδαιμονία μας έτσι με την αρετή. Πώς αποκτάται, λοιπόν, αυτή η περιβόητη ευδαιμονία? Με μάθηση. Μαθαίνουμε να ευτυχούμε. Αλλιώς, γιατί έγραψε το βιβλίο, αν δεν είναι με μάθηση? Με εθισμό συνηθίζουμε να είμαστε ευτυχισμένοι. Υπάρχει κάποιος άλλος τρόπος εξάσκησης? Είναι θείο δώρο? Περιμένουμε να μας πέσει, να ευτυχίσουμε? Είναι αποτέλεσμα της τύχης? Αναρωτιέται ο Αριστοτέλης. Και λέει ναι. Πώς αποκτάτε? Είναι κοινή σε όλους. Όλοι μπορούν να την αποκτήσουν, λέει. Αν έχουν δυνατότητα μάθησης, μπορούν όλοι να την αποκτήσουν. Με εθισμό, ναι. Με επιμέλεια, φροντίδα λοιπόν του εαυτού μας. Πρέπει να το συνηθίσουμε σε καλές πράξεις. Χρειάζεται όμως προσωπική προσπάθεια. Δεν γίνεσαι ευδαίμονας διαβάζοντας ένα βιβλίο, διαβάζοντας τα ηθικά κομμάτια. Εκεί σου δείχνει τον τρόπο. Εσύ θα πρέπει να τον ακολουθήσεις. Επομένως, δεν είναι αποτέλεσμα της τύχης. Η ευδαιμονία, λοιπόν, είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο θα συμβεί αν διδαχθούμε τη φρόνηση και αν ακολουθήσουμε τον εθισμό, τη συνήθεια με τις αρετές. Όπως συμβαίνει με τις άλλες τέχνες, αυτό που πρέπει να μάθουμε να κάνουμε, τα μαθαίνουμε κάνοντάς τα. Όπως οι οικοδόμοι, λέει, μαθαίνουν να οικοδομούν μαθαίνοντας. Και οι κιθαριστές παίζοντας κιθάρα. Μέσω της εξάσκησης γινόμαστε καλύτεροι. Δεν αποκτούμε καμία ιδιότητα έτσι με την πρώτη φορά. Έτσι ακριβώς γινόμαστε δίκαιοι, σκέφτεται ο Αριστοτέλης. Πώς? Όχι διαβάζοντας ένα βιβλίο, αλλά πράττοντας δικιά. Και σόφρονες, εγκρατείς λοιπόν γινόμαστε όταν δείχνουμε εγκράτεια. Και ανδρείοι όταν κάνουμε ανδρείες πράξεις. Και αυτά πρέπει να είναι πράξεις. Δεν πρέπει να είναι σκέψεις και να είναι και καθημερινότητα. Η ευδαιμονία λοιπόν είναι, όπως μας λέει ο Αριστοτέλης, η ενέργεια της ψυχής. Η ψυχή μας ενεργεί και η ψυχή μας ενεργεί όταν είμαστε εδώ, σε αυτόν τον κόσμο και όχι στον κόσμο των ιδεών του Πλάτωνα, όταν είμαστε εδώ ζωντανοί και πράττουμε σύμφωνα με την αρετή. Οι αρετές για τον Αριστοτέλη χωρίζονται, και αυτό είναι η δική του καινοτομία. Όλα όσα έχουμε πει ως τώρα είναι καθαρά δικές του συλλήψεις. Γι' αυτό, αν προσέξετε τον τίτλο της σημερινής διάλεξης, ήταν ο Αριστοτέλης ο φιλόσοφος, όχι επειδή ήταν φιλόσοφος, πολλοί ήταν φιλόσοφοι. Έτσι, όταν λέγαν όχι στην αρχαιότητα, γιατί στην αρχαιότητα δεν ήταν τίποτε, στο Μεσαίωνα όμως τον αποκαλούσαν ο φιλόσοφος. Ξεχώριζε δηλαδή, ακολούθησαν πάρα πολύ την αριστοτελική σκέψη, την εξέτασαν πάρα πολύ και οδήγησε και στην αποδόμησή της μετά με τον Γαλιλαίο, χάρη στην εξέτασή της. Πήρε πάρα πολλά χρόνια να αποδομηθεί η αριστοτελική φυσική σκέψη τουλάχιστον. Λοιπόν, οι αρετές, διανοητικές και ηθικές. Οι διανοητικές έχουν να κάνουν με το νου. Αυτές προφανώς δεν είναι θέμα εξάσκησης, κάποιος πρέπει να σου τα δείξει. Χρειάζεσαι ένα δάσκαλο για να αναπτύξεις και τη φρόνηση και τη σοφία και τη σύνεση. Αυξάνονται με τη διδασκαλία. Μπορεί να τις έχουμε όλοι ως άνθρωποι, αλλά μπορούμε να τις αυξήσουμε με τη διδασκαλία. Οι ηθικές όμως, εκεί είναι που θα πρέπει και άλλη καινοτομία αριστοτελική, μόνο με τη συνήθεια. Να συνηθίσουμε τον εαυτό μας δηλαδή στις πράξεις των ηθικών αρετών. Η φρόνηση τώρα, που πρέπει να την διδαχτούμε τη φρόνηση. Τι είναι η φρόνηση που λέμε? Όσο για τη φρόνηση καταλαβαίνουμε τι είναι, γιατί μας λέει ο Αριστοτέλης, έχουμε μια αίσθηση. Τι είναι η φρόνηση? Αν πρώτα σκεφτούμε ποιους ανθρώπους ονομάζουμε φρόνιμους. Κατά την κοινή αντίληψη, γνώρισμα του φρόνιμου ανθρώπου είναι το να μπορεί να σκέφτεται σωστά,
ποια πράγματα είναι καλά και ωφέλιμα για τον ίδιο, όχι πάντως έχοντας στο νου του επιμέρους και ειδικές περιπτώσεις. Δηλαδή, ποια πράγματα είναι καλά και ωφέλιμα για την υγεία ή τη σωματική δύναμη, αλλά ποια πράγματα είναι καλά και ωφέλιμα για μια καλή και ευτυχισμένη ζωή. Ο φρόνιμος θα ζήσει ευτυχισμένος. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι ο φρόνιμος είναι ο άνθρωπος που έχει την ικανότητα να σκέφτεται σωστά. Ο άνθρωπος που τα λέγαμε σήμερα που έχει την ικανότητα της αντίληψης. Που μπορεί και αντιλαμβάνεται. Κανένας δεν σκέφτεται, λέει, ότι δεν πρέπει να σκεφτόμαστε. Πράγματα που δεν υπόκεινται σε μεταβολή. Ούτε για πράγματα για τα οποία δεν έχει καμιά δυνατότητα για να το πραγματοποιήσει. Πρέπει να σκεφτόμαστε αυτά τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Η φρόνηση λοιπόν απαιτεί χρόνο για να αναπτυχθεί. Πρέπει να αρχίσουμε να μαθαίνουμε και συνδέεται βεβαίως με τη λήψη των αποφάσεων. Είναι αποτέλεσμα μάθησης και εμπειρίας. Με τη φρόνηση θα ξεπεράσουμε τις δυσκολίες της τύχης και δεν αφορά βέβαια τους τελικούς στόχους παρά μόνο τα μέσα που θα επιλέξουμε για να τους πραγματοποιήσουμε. Ο άνθρωπος για τον Αριστοτέλη, και εδώ διαφέρει πάλι με τον Πλάτωνα. Στον Πλάτωνα κανένας δεν είναι κακός με τη θέλησή του. Φταίει η παιδεία του ή το περιβάλλον του, όπως μεγάλωσε. Πάντως φταίει κάποιο γεγονός για το οποίο έγινε κακός και δεν ευθύνεται ο ίδιος ο άνθρωπος. Ο Αριστοτέλης διαφωνεί τελείως. Ο άνθρωπος είναι η αρχή, ο άνθρωπος είναι ο κύριος των πράξεών του. Όσες ενέργειες, λέει, εξαρτάται από εμάς να τις πράξουμε, το ίδιο εξαρτάται και από εμάς να μην τις πράξουμε. Και σε όσες μπορούμε να πούμε όχι, μπορούμε να πούμε και ναι. Ποιος αποφασίζει? Εμείς αποφασίζουμε. Αν λοιπόν εξαρτάται από εμάς να πράττουμε καλά και κακά πράγματα, το ίδιο εξαρτάται και να μην τα πράττουμε. Επομένως, από εμάς εξαρτάται να είμαστε καλοί ή κακοί. Μεγάλη αντίθεση με τον Πλάτωνα και το λέει και το υποστηρίζει και έχει κάνει την κριτική του. Ο λόγος όμως ότι κανένας, και λέει όμως, κανένας δεν είναι με τη θέλησή του κακός, ούτε χωρίς να το θέλει ευτυχισμένος, φαίνεται να είναι σε ένα μέρος του ψευδής και στο άλλο ηλιθής. Γιατί κανένας δεν είναι ευτυχισμένος χωρίς τη θέλησή του. Αυτό είναι σωστό, λέει ο Αριστοτέλης. Πρέπει να το θέλουμε. Δεν είναι θέμα τύχης η ευτυχία, αλλά η κακία, το να είμαστε κακοί, είναι θέμα επιλογής. Είναι θέμα δικό μας. Επομένως, θα πρέπει να το αποφύγουμε. Αν θέλουμε να είμαστε ευτυχισμένοι. Ο φρόνιμος τι κάνει? Αναλαμβάνει την ευθύνη των πράξεών του. Ξέρει τι πράττει. Βελτιώνεται συνεχώς στη λήψη των αποφάσεων. Επομένως, δεν σπαταλάει τόσο χρόνο στο να σκέφτεται πώς θα πρέπει να πράξει. Ξέρει ότι πρέπει να πράξει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Γιατί οι αποφάσεις του πρέπει να έχουν στόχο το καλό. Οι άνθρωποι δεν κρίνονται όμως μόνο για το αποτέλεσμα των πράξεών τους, γιατί γι' αυτό πολλές φορές δεν ευθύνονται, αλλά για την πρόθεση. Αυτό θα ακολουθήσει ο Αριστοτέλης, δηλαδή εμείς δεν ευθυνόμαστε για τις συνέπειες των πράξεών μας, ποιες είναι οι προθέσεις μας και τι επιλογές έχει ο καθένας από εμάς. Και εδώ είναι που θα ακολουθήσουμε για τον Αριστοτέλη, όπως είπαμε στις αρετές, την ορθή μεσότητα. Οι αρετές, όπως η φιλία, και θα τις δούμε στη συνέχεια, τις διάφορες κατηγορίες της αρετής, έχουν υπερβολή και έλλειψη. Η μεσότητα δεν είναι το μέσον, όπως είναι στα μαθηματικά. Το μέσον δεν είναι το ίδιο για κάθε άνθρωπο. Ο κάθε άνθρωπος, λοιπόν, θα πρέπει να δει τον εαυτό του, να απομακρυνθεί από την υπερβολή και από την έλλειψη και να συνηθίσει σε αυτό το μέσον, τη μεσότητα της ζωής, ώστε να γίνει ευτυχισμένος. Οι αρετές δεν ξέρω αν τις βλέπετε έως πίσω. Στη μέση είναι η αρετή, είναι το μέσον. Αριστερά είναι η υπερβολή και δεξιά είναι η έλλειψη. Αρετή λοιπόν για τον Αριστοτέλη είναι η οργή. Την ονομάζει πραότητα. Γιατί η έλλειψη της είναι η απάθεια. Και ο Αριστοτέλης δεν θέλει τους απαθείς. Καταλαβαίνει ότι οι άνθρωποι μερικές φορές θα πρέπει να οργιστούν, με μέτρο όμως, χωρίς να χάσουν το μυαλό τους. Είναι η ελεγχόμενη οργή απέναντι, ας πούμε, στους τυράννους. Το φέρει αυτό το παράδειγμα, προκειμένου να επαναστατήσουν και να αλλάξουν κυβέρνηση. Δεν μπορούν να παραμένουν απαθείς, αλλά δεν μπορούν να είναι και υπερβολικά οργίλοι. Γιατί κάτι τέτοιο σημαίνει ότι δεν θα λαμβάνουν λογικές αποφάσεις. Επομένως, ο Αριστοτέλης λέει ναι, και εκεί διαφέρει πάρα πολύ με τους στοικούς, στην ελεγχόμενη οργή. Να νευριάζουμε δηλαδή όταν πρέπει, με τον τρόπο που πρέπει, απέναντι σε αυτούς που πρέπει, για όση διάρκεια πρέπει, βάζει 5 προϋποθέσεις. Για όλες τις αρετές τις βάζει. Όσον αφορά τώρα η ανδρεία, ας πούμε, λέμε ότι είναι αρετή. Ναι, αλλά είναι αρετή στον πόλεμο. Ένας άνθρωπος καθημερινός, ο οποίος υπερβαίνει την ανδρεία, τι γίνεται? Γίνεται θρασής και πάει γυρεύοντας. Αντιθέτως, τη δειλία, την έλλειψη της ανδρείας, δεν την επενεί κανένας. Η σοφροσύνη τώρα είναι η εγκράτεια.
Και αυτή είναι μεσότητα. Η υπερβολή της βέβαια είναι η ακολασία, να μην υπάρχει κανένα μέτρο, αλλά υπάρχει και η έλλειψή της. Ο εγκρατής θα πρέπει να είναι εγκρατής χωρίς να είναι αναίσθητος, χωρίς να τον μοιάζει, να έχει φτάσει στο σημείο που να μην τον ενδιαφέρει τίποτε. Η δικαιοσύνη, επίσης την εξετάζει τη δικαιοσύνη πολύ, δεν θα μείνω σε αυτό. Είναι μια αρετή για τον Αριστοτέλη, την εξετάζει τελείως διαφορετικά από τον Πλάτωνα. Για τον Πλάτωνα είναι η αρετή η δικαιοσύνη που επισεγάζει όλες τις υπόλοιπες. Για τον Αριστοτέλη η μεγαλύτερη αρετή όμως είναι η ελευθεριότητα, η γενεοδορία. Και επανερχόμαστε στην ελεύθερη φιλοσοφία, που είναι η μόνη ελεύθερη επιστήμη, στον ελεύθερο άνθρωπο και στην ελευθεριότητα, η οποία είναι η αρετή της γενεοδορίας, η αρετή του πλούτου, η αρετή του να έχεις τα χρήματα που χρειάζεσαι για να ικανοποιήσεις τις δικές σου ανάγκες και να μπορείς να προσφέρεις σε όλους τους υπόλοιπους που χρειάζονται, τους φίλους σου, τους πολίτες της πόλης σου κτλ. Αυτό μας λέει ο Αριστοτέλης. Και μάλιστα αυτές τις πράξεις θα πρέπει να τις κάνεις, λέει, με χαρά. Άμα τις κάνεις με λύπη, πας να δώσεις τα χρήματα και τα κρατάς, θα μην το κάνεις καθόλου. Αλλά χρειάζεται η ελευθεριότητα, η αρετή του πλούτου. Και βέβαια έχουμε και την φιλία, που λέμε η φιλία είναι αρετή, υπάρχει υπερβολή της. Η υπερβολή της είναι η κολακία για τον Αριστοτέλη. Ενώ η έλλειψη βέβαια είναι εχθρότητα για τον Αριστοτέλη, είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε έναν άνθρωπο, η αφιλία. Το να μην έχει κανένα φίλο, και βέβαια αυτό μπορεί να συμβεί δυστυχώς και κατά τύχη, άμα δεν είσαι σε ένα κατάλληλο περιβάλλον με τους ανθρώπους. Εδώ ο Πυθαγόρας άλλαξε χώρα για να βρει τους κατάλληλους ανθρώπους. Είχε φύγει από τη Σάμο και πήγε στην κάτω Ιταλία, γιατί στη Σάμο δεν είχε ανθρώπους που θα μπορούσαν να κάνουν φιλοσοφία. Επομένως μπορεί να μην βρεις όχι φίλους, πολλά πράγματα. Λοιπόν, πώς βρίσκουμε για τη μεσότητα? Δεν είναι εύκολο πράγμα, μας λέει ο Αριστοτέλης, να ακολουθήσουμε την αρετή, αλλά πρέπει να κοιτάζουμε, να απομακρυνόμαστε από τα δύο άκρα. Να μην είμαστε ούτε υπερβολικοί, ούτε να έχουμε έλλειψη. Και βέβαια μας λέει ότι πρέπει να αποφεύγουμε την ειδονή της απολαύσης, γιατί δεν τις κρίνουμε αμερόληπτα. Μας αρέσουν πολύ. Και βέβαια ο Αριστοτέλης αναφέρεται στις σωματικές αρετές και όχι στις πνευματικές, γιατί οι πνευματικές είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί στον άνθρωπο, βέβαια. Η ελευθεριότητα λοιπόν. Η ελευθεριότητα είναι αρετή του πλούτου. Ο πλούτος είναι ένα μέσον προς χρήση, όχι προς συγκέντρωση, να το συγκεντρώνουμε. Και αυτός που το χρησιμοποιεί, ο Αριστοτέλης, για παράδειγμα, την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ήταν πάρα πολύ τυχερός, να πούμε, γιατί είχε τον μεγαλύτερο σπόνσορα, χρηματοδότη επιστήμης όλων των εποχών, τον Μέγα Αλέξανδρο. Αυτός είχε τοποθετήσει τοποτηρητές σε πάρα πολλά μέρη, του έστελνε ζώα, του έγραφαν παρατηρήσεις για τα ψάρια, για τις μέλισσες, για τα πτηνά. Αυτά δεν θα μπορούσε να τα κάνει ο Αριστοτέλης αν δεν είχε τα χρήματα του Αλέξανδρου. Καταλαβαίνει δηλαδή ότι για να κάνουμε πολλά πράγματα στη ζωή μας, χρειαζόμαστε τα χρήματα, αλλά για κάποιο σκοπό. Να είναι το μέσον δηλαδή για το σκοπό, όχι να προσπαθούμε να αποκτήσουμε τα χρήματα. Αυτός που τα χρησιμοποιεί λοιπόν πρέπει να είναι και φιλόσοφος, πρέπει να είναι και κάτοχος αρετής, όποιος χρησιμοποιεί τα χρήματα. Αλλιώς θα καταλήξει άσχημα. Οι πράξεις αρετής λοιπόν είναι όμορφες και γίνονται για την ομορφιά τους. Δεν είναι μόνο καλές. Υπάρχει και μια ομορφιά μέσα που μπορούμε να ακολουθήσουμε. Η προθυμία επομένως του ελευθέριου να δίνει οφείλεται στην ομορφιά αυτής της πράξης. Δίνει μάλιστα με το σωστό τρόπο. Να πάλι οι 5 προϋποθέσεις που τις έχουμε σε κάθε αρετή, σε αυτούς που πρέπει, τόσα που πρέπει, τότε που πρέπει, καθώς και όλα τα άλλα που χαρακτηρίζουν τη σωστή πράξη της δόσης. Όταν πρέπει κτλ. Στην κατάλληλη περίπτωση. Κάνει μάλιστα ο Ελευθέριος είναι ο γενναιόδωρος, ελεύθερος και ελευθέριος, τόσο μικρή διαφορά. Την πράξη αυτή με ευχαρίστηση, χωρίς λύπη. Κάθε τι πράγμα που γίνεται σύμφωνα με την αρετή είναι ευχάριστο ή χωρίς λύπη. Και σε καμία περίπτωση πάντως δεν είναι λυπηρό. Πρέπει να συνηθίσουμε τον εαυτό μας και αυτό μάλιστα είναι και ο σκοπός της παιδείας για τον Αριστοτέλη. Να μάθουν οι άνθρωποι να χαίρονται με τα σωστά πράγματα και να λυπούνται επίσης με τα σωστά πράγματα. Όχι το αντίθετο. Να ξέρουμε δηλαδή να λυπόμαστε και να χαιρόμαστε χαίριν και λυπήν ορθώς. Η αρετή του πλούτου λοιπόν είναι που είναι η υψηλότερη, μεγάλη αρετή για τον Αριστοτέλη. Γιατί μας αγαπάνε και οι άνθρωποι περισσότερο όταν τους δίνουμε χρήματα. Τα χρήματα είναι μέσον προς χρήση. Μπορεί να κάνουμε καλή ή κακή χρήση των χρημάτων. Όποιος γνωρίζει να τα χρησιμοποιεί καλά είναι ο ελευθέριος. Αλλά όχι μόνο για τον εαυτό του. Η φιλία τώρα. Ο Αριστοτέλης θα αφιερώσει 2 βιβλία στη φιλία. Είναι πολύ γνωστή η θεωρία του.
Η φυσική συνέχεια, μας λέει ο Αριστοτέλης, είναι να μιλήσουμε για τη φιλία, η φυσική συνέχεια, όταν μιλάμε για την ευτυχία. Γιατί είναι κατά κάποιον τρόπο αρετή ή προϋποθέτει την αρετή και επιπλέον είναι εντελώς απαραίτητη για τη ζωή. Ο άνθρωπος είναι φύση ζώων πολιτικών για τον Αριστοτέλη, είναι προορισμένος να ζει σε κοινωνία. Πραγματικά κανένας, λέει, δεν θα επέλεγε να ζει δίχως φίλους και ας είχε όλα τα υπόλοιπα αγαθά. Και ας το σκεφτούμε αυτό. Ακόμη και οι πλούσιοι άνθρωποι, γιατί σου λέει, ας απευθυνθώ και σε αυτούς, όπως και αυτοί που έχουν αξιώματα και εξουσία, χρειάζονται τους φίλους. Έχουν, λέει, όλος ο κόσμος το πιστεύει, ιδιαίτερα μεγάλη ανάγκη από φίλους. Σου λέει, νομίζω ότι θα γίνεις ευτυχισμένος είτε με τον πλούτο είτε με την τιμή. Αν δεν έχεις τους φίλους, αν δεν έχεις δικές μου προϋποθέσεις, δεν θα ευτυχήσεις. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Για τον Αριστοτέλη, η φιλία είναι ανώτερη και από τη μεγαλύτερη αρετή του Πλάτωνα, τη δικαιοσύνη. Αν οι άνθρωποι, και θα το δούμε αυτό και μετά στους Στοικούς, την ίδια σύλληψη, αν οι άνθρωποι είναι φίλοι, λέει, δεν χρειάζονται τη δικαιοσύνη. Όταν όμως είναι δίκαιοι, χρειάζονται τη φιλία. Η φιλία δηλαδή είναι προαπαιτούμενο σε όλα. Και το πιο έξοχο και δίκαιο πράγμα φαίνεται να είναι και αυτό που αρμόζει και στη φιλία. Γιατί δεν είναι μόνο αναγκαίο, αλλά και καλό. Και αυτούς που αγαπούν τους φίλους τους, ο Αριστοτέλης είναι ανθρώπινος, είναι δικός μας. Μιλάει δηλαδή πολύ προσωπικά σε εμάς. Και αυτούς που αγαπούν τους φίλους τους, τους επενούμε. Έτσι δεν είναι? Και το να έχει κάποιος πολλούς φίλους, δεν εννοεί βέβαια αναρρύθμιτους, γιατί το λέει ότι πρέπει να είναι λίγοι, ευάριθμοι ας πούμε, φαίνεται να είναι κάτι καλό. Αυτοί που θεωρούνται καλοί άνθρωποι είναι και καλοί φίλοι. Έτσι δεν είναι? Ένας καλός άνθρωπος οπωσδήποτε θα είναι και καλός φίλος. Και τα είδη της φιλίας βέβαια, τα τρία είδη είναι γνωστά στον Αριστοτέλη, έως σήμερα έχουν επιζήσει. Δεν γνωρίζω εγώ κάποια καλύτερη διάκριση όσον αφορά τα είδη της φιλίας. Η μία είναι η φιλία για τη χρησιμότητα, η δεύτερη φιλία όσον αφορά για τη χρησιμότητα κάνουμε κάποιον φίλο γιατί έχουμε κάποιο όφελος από αυτόν. Μόλις τελειώσει όμως αυτό το όφελος, σταματάει και η φιλία. Το δεύτερο είδος είναι με την απόλαυση, που είναι η ευχαρίστηση με στόχο η φιλία με στόχο την ευχαρίστηση την απόλαυση. Πάλι μόλις περάσει η απόλαυση, αυτό που κάνουμε με τον άλλον και μας αρέσει, είτε είναι μια δραστηριότητα, οτιδήποτε είναι, σταματάει και η φιλία μετά. Δεν έχουμε κάτι κοινό. Η πραγματική φιλία είναι όμως αυτή που στηρίζεται στην αρετή, η αρεταϊκή φιλία. Ο φίλος είναι ένας άλλος εαυτός, λέει ο Αριστοτέλης. Επομένως, αυτό που προτείνει είναι να κάνουμε καλούς φίλους και μάλιστα να τους αφιερώσουμε χρόνο. Γιατί η φιλία, λέει, προϋποθέτει δύο πράγματα. Την οικειότητα, το να είμαστε κοντά με τον φίλο μας, επομένως, να περνάμε τη ζωή μας μαζί του. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για τον Αριστοτέλη και πράγματι, πέρα από την οικογένειά του, τις δύο γυναίκες του, ας πούμε, πέρασε τη ζωή του, γιατί πέθανε η πρώτη γυναίκα και μετά ξαναπαντρεύτηκε, να πούμε. Έζησε με τον φίλο του τον Θεόφραστο που έκαναν όλες τις επιστημονικές τους έρευνες. Πρέπει να περάσουμε λοιπόν χρόνο με τους φίλους μας. Αλλά όλα αυτά δεν γίνονται με την προϋπόθεση ότι δεν αγαπάμε τον εαυτό μας. Πρέπει οπωσδήποτε πρώτα να αγαπάμε τον εαυτό μας. Το φίλο μας θα τον αγαπήσουμε όπως αγαπάμε τον εαυτό μας. Και πώς αγαπάμε τον εαυτό μας, θα πρέπει να μάθουμε. Γιατί ο καλύτερος μας φίλος είναι ο εαυτός μας. Ο φίλος μας είναι ο δεύτερος εαυτός μας. Ο καλύτερος φίλος μας είναι ο δικός μας εαυτός. Και αυτόν αξίζει να τον αγαπάμε περισσότερο από όλα. Πρέπει δηλαδή ο καλός άνθρωπος, οπωσδήποτε λέει, να είναι φύλακτος. Γιατί η φυλακτεία έχει άλλη άσχημη έννοια, να αγαπάει τον εαυτό του. Ο κακός όμως δεν πρέπει, γιατί ο κακός, άμα αγαπάει τον εαυτό του, θα είναι εγωιστής, θα είναι ατομικιστής και θα κοιτάει το ατομικό του συμφέρον. Δεν θέλει κάτι τέτοιο ο Αριστοτέλης. Γιατί με αυτόν τον τρόπο, αν ο κακός είναι φύλακτος, θα βλάψει και τους άλλους ανθρώπους. Ο σπουδαίος άνθρωπος είναι αυτός που αγαπάει τον εαυτό του και δίνει στον εαυτό του το μεγαλύτερο μερίδιο των ωραίων πραγμάτων. Αυτός καθοδηγεί τον εαυτό του στην αρετή. Και έτσι πρέπει να είναι ο φύλακτος άνθρωπος. Ο καλός, επομένως, είναι φύλακτος. Ο φύλακτος άνθρωπος θα βάλει τα όρια στον εαυτό του και καθημερινά θα δημιουργήσει και θα προωθήσει και θα προοδεύσει τον εαυτό του προς το καλύτερο. Θα τον προσέξει, θα τον επιμεληθεί, θα τον φροντίσει μέσω της συνήθειας και ακολουθώντας όλες αυτές τις συμβουλές του Αριστοτέλη. Και να φτάσουμε στον ελεύθερο χρόνο για τον Αριστοτέλη, και αυτό είναι πότε θα γίνουμε ευτυχισμένοι. Όχι κατά τη διάρκεια της εργασίας μας, γιατί θα μας το εξηγήσει. Η ευδαιμονία μας, λέει ο Αριστοτέλης, υπάρχει στον ελεύθερο χρόνο. Εν τη σχολή είναι, επειδή απασχολούμαστε για να έχουμε ελεύθερο χρόνο και πολεμάμε για να έχουμε ειρήνη.
Ο πόλεμος γίνεται μόνο σε περίπτωση που θέλουμε να αποκτήσουμε ειρήνη. Ο σκοπός είναι η ειρήνη. Και ο σκοπός βέβαια είναι ο ελεύθερος χρόνος. Ο σκοπός είναι κοινός για όλους, λέει ο Αριστοτέλης, και είναι και στα δύο έργα, και στα πολιτικά και στα ηθικά νοικομάχια, το ίδιο το παράθεμα, και θα μας το εξηγήσει. Στα πολιτικά του περισσότερο, όσον αφορά για τον ελεύθερο χρόνο, λέει ότι ο ελεύθερος χρόνος φαίνεται ότι περιλαμβάνει την ειδονή και την ευδαιμονία και το να ζει σε μακαριότητα. Γιατί? Αυτό δεν είναι. Είναι ο μόνος χρόνος που είναι για τον εαυτό μας. Ο μόνος χρόνος στον οποίο αποφασίζουμε το τι θα κάνουμε. Αυτό δεν αφορά, λέει, εκείνους που εργάζονται, αλλά όσους έχουν ελεύθερο χρόνο. Γιατί αυτός που εργάζεται το κάνει για κάποιο σκοπό που δεν έχει εκπληρωθεί. Και εργάζεται για κάποιον άλλον, για έναν εξωτερικό σκοπό. Η ευδαιμονία όμως είναι σκοπός και όλοι θεωρούν ότι δεν συνοδεύεται από λύπη, αλλά είναι συνυφασμένη με την ειδονή. Και πώς πρέπει να περνάμε τον ελεύθερο χρόνο? Η ανάπαυση για τον Αριστοτέλη δεν ανήκει στον ελεύθερο χρόνο. Η ανάπαυση είναι ή ο ύπνος, ας πούμε, και ακόμη και η ανάπαυση είναι μια λειτουργία του σώματος. Ο ελεύθερος χρόνος είναι για να κάνουμε μόνο πράγματα που αφορούν τον εαυτό μας. Κατά τη διάρκεια λοιπόν του ελεύθερου χρόνου πρέπει να μαθαίνουμε και να διδασκόμαστε, γιατί αυτά τα μαθήματα και τα διδάγματα γίνονται για χάρη του εαυτού μας. Είναι ο μοναδικός χρόνος που μπορούμε να βελτιώσουμε τον εαυτό μας. Ενώ αυτά που σχετίζονται με την εργασία είναι αναγκαία και για χάρη των άλλων. Όσο και να την αγαπάμε, και καταλαβαίνουμε ότι ο Αριστοτέλης σίγουρα δεν είναι κάποιος που μισεί τη δουλειά του. Ο Αριστοτέλης είναι δάσκαλος, είναι ερευνητής. Εργάζεται επομένως και ιδρύει και τη δική του σχολή και προφανώς απολαμβάνει το να διδάσκει στην Ακαδημία του Πλάτωνα. Κάθισε 20 χρόνια. Τα πρώτα ως μαθητής και μετά ως δάσκαλος, διδάσκοντας μέσα στην ίδια την Ακαδημία. Προφανώς και αγαπάει την εργασία του. Όλοι οι φιλόσοφοι δάσκαλοι ήταν. Αλλά αυτό μπορεί να συμβεί στον ελεύθερο χρόνο, είναι να βελτιώσεις ακόμη και τις διδασκαλικές σου ικανότητες εφόσον βελτιωθείς ως άνθρωπος. Η ζωή λοιπόν με τους φίλους μας, εδώ είναι μια πολύ ωραία περιγραφή από τον Αριστοτέλη, είναι πολύ όμορφη. Και πώς συμπερνάμε? Όπως συμπερνάμε με τον εαυτό μας, κάνοντας τα καλύτερα πράγματα. Η φιλία μας, λέει, είναι επικοινωνία, κοινωνία γάρη φιλία. Και όπως είναι κάποιος με τον εαυτό του, έτσι είναι και με τον φίλο του. Γι' αυτό το τρίτο είδος της φιλίας, η αρεταϊκή φιλία στον Αριστοτέλη, περιλαμβάνει και την ωφέλεια και την απόλαυση. Και ό,τι σημαίνει για τον καθένα να υπάρχει ή αυτό για χάρη του οποίου προτιμάει να ζει, μέσα σε αυτό θέλει να περνάει τη ζωή του με τον φίλο του. Γιατί θέλουμε να ζούμε, τι μας ενδιαφέρει παραπάνω? Δεν είναι, το έχει δει αυτό ο Αριστοτέλης, η σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Αλλιώς η σχέση με τον εαυτό μας θα υπάρχει και βέβαια εκεί είναι που θα τον βελτιώσουμε. Αλλά τον υπόλοιπο χρόνο μας δεν τον περνάμε με τους άλλους. Και πώς τον περνάμε? Και λέει ο Αριστοτέλης περιγράφοντας την εποχή του. Διότι άλλοι πίνουν μαζί, τους αρέσει να πίνουν μαζί. Άλλοι παίζουν ζάρια μαζί, στην αρχαιότητα. Άλλοι μαζί γυμνάζονται και κυνηγούν και φιλοσοφούν μαζί. Και ο καθένας μέσα σε αυτά περνάει την ημέρα του, κάνοντας αυτό που αγαπάει περισσότερο στη ζωή του. Τι ωραία να περνάμε έτσι τον καιρό μας, κάνοντας αυτό που αγαπάμε περισσότερο, αλλά η ζωή δεν είναι μόνο να περνάμε ευχάριστα τον καιρό μας, και ο Αριστοτέλης το ξέρει, και αυτό είναι μέρος του χαρακτήρα του φρόνιμου ανθρώπου και του σπουδαίου ανθρώπου. Το πώς θα αντιμετωπίσει τις δυσκολίες της ζωής. Γιατί η ζωή είναι γεμάτη δυσκολίες. Όποιος δεν το ξέρει αυτό, νομίζω είναι αδαής. Αυτά που συμβαίνουν, λέει ο Αριστοτέλης, κατά τύχη, αυτά που πρέπει να αντιμετωπίσουμε λοιπόν με τη φιλοσοφία, είναι πολλά και διαφέρουν μεταξύ τους, ως προς το μέγεθος και τη σπουδαιότητα. Τα μικρά και ευχάριστα γεγονότα, οι καθημερινές χαρές, ας πούμε, όπως και τα δυσάρεστα μικρά γεγονότα, πάθαμε ένα λάστιχο. Δεν είναι φανερό ότι δεν μεταβάλλουν την ισορροπία της ζωής. Ενώ τα μεγάλα και πολύ ευτυχή γεγονότα θα κάνουν το βίο περισσότερο ευτυχισμένο, αφού από τη φύση τους ομορφαίνουν τη ζωή. Όταν όμως συμβαίνουν τα αντίθετα, τα άσχημα γεγονότα, και καταλαβαίνουμε που αναφέρεται ο Αριστοτέλης, συνθλίβουν και καταπιέζουν την ευτυχία, το μακάριον. Δεν μπορούμε δηλαδή, δεν είμαστε χαζοί για να είμαστε ευτυχισμένοι όταν βιώνουμε απώλεια. Δεν είναι έτσι ο Αριστοτέλης, δεν είναι στοικός, γιατί επιφέρουν λύπες. Και αυτό μας εμποδίζει να ενεργούμε με ορθολογισμό, όπως ενεργούσαμε στην υπόλοιπη ζωή μας. Αλλά ακόμη και σε αυτές τις περιπτώσεις, τι γίνεται? Διαλάμπει το καλό. Δηλαδή, λάμπει η ομορφιά του χαρακτήρα. Το μεγαλείο του χαρακτήρα στις δυσκολίες φαίνεται, μας λέει ο Αριστοτέλης. Όταν κάποιος υποφέρει πολλές και μεγάλες ατυχίες,
όχι εξαιτίας της αναλγησίας του, επειδή είναι απαθής, αλλά επειδή είναι γενναίος και μεγαλόψυχος. Επομένως, μεγάλες δυσκολίες πρέπει να τις αντιμετωπίσουμε με γενναιότητα και μεγαλοψυχία και γνωρίζουμε βέβαια, και τον αναφέρει και ο Αριστοτέλης, ότι ο χρόνος μπορεί να επιτρέψει να γίνουν πιο ανώδυνες. Ο άνθρωπος, λοιπόν, αντιστέκεται στην δυστυχία. Οι δυστυχισμένες στιγμές για τον Αριστοτέλη παρέρχονται, όπως και οι χαρούμενες στιγμές. Η τύχη δεν γνωρίζει να μας φερθεί καλά ή άσχημα. Η σταθερότητα του χαρακτήρα είναι αυτό που θα μας οδηγήσει στο να αντιμετωπίσουμε τα πάντα στη ζωή μας. Ο ευδαίμων, λέει, δεν είναι ούτε ασταθής ούτε αμετάβλητος, δεν μετακινείται από την ευδαιμονία, ούτε από συνηθισμένες ατυχίες, αλλά μόνο από μεγάλες και πολλές, από τις οποίες δεν θα μπορούσε να γίνει ευδαίμος σε μικρό χρονικό διάστημα, αλλά σε μεγάλο αν συνεχίσει να ενεργεί ο ίδιος, προκειμένου να κατορθώσει μεγάλα πράγματα. Έτσι θα ξεχαστεί, μας λέει ο Αριστοτέλης, απασχολώντας τον εαυτό του, κάνοντας με μεγάλα έργα. Ο ευδαίμων, λοιπόν, ποιος είναι ο ευδαίμων, τι μας εμποδίζει, λέει ο Αριστοτέλης, στο τέλος, να ονομάσουμε ευδαίμονα εκείνον που ενεργεί με οδηγό την τέλεια αρετή και διαθέτει αρκετά από τα εξωτερικά αγαθά, είναι ο μόνος φιλόσοφος, ο Αριστοτέλης, που απαιτεί αυτά τα εξωτερικά αγαθά. Ίσως είναι γνώρισμα του πολιτισμού της Αθήνας, στην οποία έχει μεγαλώσει, και όχι της Μακεδονίας. Πάντως είναι το γνώρισμα του δυτικού πολιτισμού και νομίζω ότι ο Αριστοτέλης είναι ο φιλόσοφος που πλησιάζει περισσότερο το δυτικό πολιτισμό και το σημερινό κόσμο. Επομένως, χρειάζονται τα εξωτερικά αγαθά, όχι για ένα χρονικό διάστημα, αλλά για όλη τη ζωή. Αν έτσι έχουν τα πράγματα, θα πούμε ευτυχισμένους από τους ζωντανούς, εκείνους που διαθέτουν και θα διαθέτουν στο μέλλον όσα είπαμε πριν, τόσο ευτυχισμένους όσο μπορούν να είναι ως άνθρωποι, γιατί είπαμε μεγαλύτερη ευτυχία είναι η θεωρητική γνώση, η πνευματική ενασχόληση, η πνευματική ειδονή, την οποία κατορθώνει βεβαίως μόνο ο Θεός, ο οποίος είναι νόησος νόηση και σκέφτεται συνεχώς τον εαυτό του. Αυτή τη μακαριότητα μπορούμε να την προσιδεάσουμε, να την προσεγγίσουμε μόνο ακολουθώντας και εμείς τη θεωρητική γνώση κατά τη διάρκεια της ζωής μας. Έχουμε τη γνώμη, λέει, ποια είναι η πραγματική ειδονή, γιατί όλοι οι φιλόσοφοι είναι εναντίον των ειδονών, εκτός από τον Αριστοτέλη που καταλαβαίνει ότι η ειδονή είναι μέρος της ζωής μας, και βέβαια ο Επίκουρος που ακολουθεί. Πάντως έχουμε τη γνώμη ότι σε όλες τις ανεξαιρέτως περιπτώσεις πραγματικό είναι εκείνο που φαίνεται τέτοιο στο σπουδαίο άνθρωπο. Ο άνθρωπος ο σπουδαίος, ο άνθρωπος σοφός είναι αυτός που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ως πρότυπο όταν πρόκειται να λάβουμε κάποια απόφαση ή να φτάσουμε να προσεγγίσουμε το μέλλον. Αν αυτό λέγεται ορθά, όπως φαίνεται, και είναι μέτρο κάθε πράγματος, είναι η αρετή και ο ενάρετος άνθρωπος ως ενάρετος, τότε και οι πραγματικές ειδονές θα είναι εκείνες που φαίνονται σε αυτόν ότι είναι οι πραγματικές ειδονές. Θυμάστε στην αρχή ότι είχε αναρωτηθεί ποιος θα αποφασίσει για την ευδαιμονία, θα αποφασίσει ο νέος, θα αποφασίσει ο ανώριμος? Όχι. Θα αποφασίσει αυτός που γνωρίζει, ο φιλόσοφος, ο ορθολογιστής, αυτός. Ο ευδαίμων, επομένως, για τον Αριστοτέλη είναι ο ενάρετος πολίτης. Η ευδαιμονία επιτυγχάνεται με τη διδασκαλία και με τη συνήθεια και η ηθική είναι μια επιλογή που πρέπει να κάνουμε. Ο Φρόνιμος επιλέγει την ηθική στάση ζωής με κριτήριο, ο Αριστοτέλης είναι ο κοινός νους, με κριτήριο την κοινή λογική και αποτελεί το υπόδειγμα. Η ευδαιμονία λοιπόν είναι μια ενέργεια, ο ευδαίμων είναι ελεύθερος, αποφασίζει για τον εαυτό του, με βάση τις επιλογές του, ακολουθεί τις κλίσεις του, τις εξελίσσει, συνηθίζει τον εαυτό του σε ωραίες πράξεις και περιλαμβάνονται και οι δίκες, αποφεύγει την έλλειψη και την υπερβολή, περνάει ευχάριστα τον ελεύθερο του χρόνο, έχει ελεύθερο χρόνο, αφιερώνει χρόνο στους φίλους του και βέβαια ο χαρακτήρας του υπομένει τις δυσκολίες. Και μας λέει ο Αριστοτέλης, και αυτό είναι το τελευταίο μας απόσπασμα, ότι δεν έχει ψευδαισθήσεις, η ευδαιμονία δεν είναι εύκολη υπόθεση, δεν είναι δυνατό ή δεν είναι εύκολο με λόγους και διδασκαλίες. Έχει γράψει βιβλία ο Αριστοτέλης, διδάσκει ο Αριστοτέλης, αλλά έχει μαθητές. Και καταλαβαίνει ότι τα λόγια δεν αρκούν. Δεν είναι εύκολο λοιπόν να απομακρύνουμε χαρακτηριστικά που έχουν από παλιά ριζώσει στο χαρακτήρα ενός ανθρώπου. Γι' αυτό είναι υπεύθυνος ο ίδιος. Ο κάθε άνθρωπος είναι υπεύθυνος για το χαρακτήρα του. Θα πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι, λέει, αν με παρόντα όλα αυτά που θεωρούνται προϋποθέσεις για να γίνουμε ενάρετοι άνθρωποι, καταφέρουμε να εξασφαλίσουμε ένα μικρό μερίδιο της αρετής. Ακόμη και αυτό θα μας κάνει ευτυχισμένους. Οπότε δεν χάνουμε τίποτα να προσπαθήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.
Αγγέλα, θέλεις, όπως συνηθίζουμε, να πεις... Ναι, εντάξει. Ναι, μία σύνοψη. Ήταν εξαιρετική αυτή η παρουσίαση. Μας έκανε και την ανακεφαλή ότι στο δεύτερο βιβλίο που κάνω εγώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.